Καλησπέρα Σωτήρη. Τα καταφέραμε, είπαμε να κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Είχαμε σκεφτεί να την κάνουμε σε άλλες πλατφόρμες, αλλά μιας που τώρα το Clubhouse υπάρχει ένα τόσο μεγάλο hype, ένα θέμα που αφορά τις τεχνολογίες, το deep tech, το τεχνητή νοημοσύνη, το blockchain και το μέλλον της εργασίας. Αν δεν το κάναμε εδώ στο Clubhouse, νομίζω ήταν η καταλληλότερη πλατφόρμα. Οπότε σε καλωσορίζω επίσημα, καλωσορίζω και όσους έχετε αρχίσει να μπαίνετε. Είμαστε στο Clubhouse σήμερα. Θα ξεκινήσουμε την... Καλησπέρα και από μένα. Σε ευχαριστώ, Στέφη. Ήταν πραγματικά έτσι πολύ καλή ιδέα σου. Να τα πούμε εδώ, μία που εδώ γνωριστήκαμε, νομίζω. Μα αυτό είναι και το καλό του Clubhouse και θα ήθελα έτσι στην αρχή τη γνώμη σου για αυτό το μέσο, για την αμεσότητα του πώς μπορείς να κάνεις networking, πώς μπορείς να βρεις partners, πώς μπορείς να μοιραστείς ιδέες και μηνύματα με κάποιον πραγματικά στην άλλη άκρη του πλανήτη τώρα. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πω σε όσους είναι εδώ σήμερα στο room ότι μπορούν να πατήσουν κάτω δεξιά το χεράκι και αυτό έρχεται ένα notification σε μένα και μετά μπορώ να σας ανεβάσω στο stage να κάνετε ερωτήσεις στο Σωτήρη. Η διάρκεια της συζήτησης θα είναι 1 ώρα, οπότε στο τέλος έχουμε κρατήσει έτσι 10 λεπτά και να κάνουμε ένα Q&A, ό,τι θέλετε. Και υπάρχει και ένα άλλο button κάτω δεξιά στην οθόνη σας, ένα συν, με το οποίο μπορείτε να προσκαλέσετε κάποιον ο οποίος είναι στο Clubhouse και να του κάνετε ένα ping, να έρθει και αυτό στην συζήτησή μας. Οπότε, Σωτήρη, ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το Clubhouse. Ποια είναι η γνώμη σου? Βασικά είμαι ενθουσιασμένος. Γιατί πριν από μερικά χρόνια, πριν από αρκετά χρόνια, είχα δει στην ουσία, ξεκίνησα με το Twitter το 2009 περίπου και λίγο πριν. Στην αρχή ήμουν dismissive, δηλαδή είπα εντάξει, τώρα τι είναι αυτό, δεν είναι κάποιο πολύ χρήσιμο εργαλείο, κάποιος μπαίνει, τον ακολουθούν κάποιοι άλλοι. Δεν μπορούσα να το καταλάβω δηλαδή τη δύναμή του και τη δύναμη που θα είχε σήμερα. Βέβαια μετά από 1 χρόνο περίπου το κατάλαβα και άρχισα να το λειτουργώ, να το δουλεύω ουσιαστικά αρκετά. Μέσα κυρίως για business, έτσι, δηλαδή ήθελα και εγώ να γνωρίσω κόσμο, να επεκταθώ πέρα από τα σύνορα της Ελλάδας και μου βγήκε πάρα πολύ, ας το πω, χρήσιμο σαν εργαλείο, τόσο ώστε σήμερα από τους, δεν θα έλεγα χιλιάδες, αλλά από τους 3.500 followers που έχω, το 80% περίπου είναι από το San Francisco Bay Area, εκεί δηλαδή που στόχευα να κάνω το δίκτυό μου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί σήμερα βλέπω ένα αντίστοιχο πράγμα που στην πραγματικότητα γίνεται με φωνή, είναι real time και έχει τη δυνατότητα να κάνει ο καθένας να μπει μέσα και να συμμετέχει και να ακούσει κάποιον expert, να ακούσει κάποιον τον οποίο τον παρακολουθεί ίσως σε άλλα μέσα και δεν μπορεί να έχει άμεση άποψη, ας πούμε, για το τι λέει πέρα από ένα recorded video ή ένα recorded audio και να το ρωτήσει πιθανώς ερωτήσεις. Η δύναμη επίσης του networking μέσα εδώ είναι απίστευτη, γιατί είναι διαφορετικά να παρακολουθείς κάποιον στο LinkedIn, στο Twitter ή σε κάποιο άλλο μέσο, όπου είναι τα πράγματα πιο φτιαχτά, να το πω έτσι. Δηλαδή, εγώ δεν τα εμπιστεύομαι πλέον αυτά τα μέσα τόσο πολύ. Και είναι διαφορετικά να τον δεις εδώ να αντιδρά, να απαντά. Ακούς το χαρακτήρα του πιο εύκολα. Για αυτούς που μπορούν να καταλάβουν και 2 πράγματα παραπάνω για έναν άνθρωπο που μπορεί να φανεί μέσα από εδώ το πάθος του ή οι δυνατότητές του, είναι σημαντικό. Και πιστεύω ότι θα ξεκινήσει, ανοίγει ο ασκός του αιώλου, ας το πούμε έτσι, για μια καινούργια γενιά από audio social δίκτυα, τα οποία δεν ξέρουμε πού θα μας βγάλουν, γιατί τους λείπουν αρκετά πράγματα από αυτά που είχαμε πριν, όπως τα reactions και ίσως και κάποιες άλλες τεχνολογίες, κάποια άλλα features, αλλά θα γίνουν σιγά σιγά το recordings, το engagement πιθανώς πέρα από το audio, αλλά θα γίνουν σιγά σιγά όσο δυνατά έγιναν στο παρελθόν και τα άλλα δίκτυα. Ίσως και θα ξεπεράσουν για αυτό το σκοπό το social κομμάτι του βίντεο. Αυτό που είδαμε δηλαδή τον περασμένο χρόνο να γίνεται με το Zoom ή με άλλες πλατφόρμες, όπου εντάξει, έρχονται κοντά ο κόσμος, αλλά το βίντεο δεν είναι πάντα, καθένας δεν είναι έτοιμος να εκθέσει, ας το πούμε, τον εαυτό του με ανοιχτή την κάμερα. Έτσι υπάρχει ένα reluctance. Πάντως θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δυνατό εργαλείο. Τώρα,
για το θέμα του χρόνου, πρέπει να έχεις το χρόνο ή να έχεις τη δουλειά η οποία θα σου επιτρέπει να το κάνεις, να το αξιοποιήσεις. Συνεπώς, οι άνθρωποι που δουλεύουν κυρίως στο digital marketing έχουν ένα τεράστιο εργαλείο στα χέρια τους. Οι άνθρωποι που δουλεύουν σε άλλες εργασίες, οι οποίες απαιτούν, ας το πω έτσι, την παρουσία τους εκεί, όχι locally, έτσι, ακόμα και digital, αλλά την παρουσία τους σε συγκεκριμένες ώρες, προφανώς δεν μπορούν να αφήσουν τη δουλειά τους για να πετάγονται στο Clubhouse. Θα είναι ένα διάλειμμα για αυτούς. Έτσι το βλέπω, Στέφη. Ναι, και είδαμε και ότι το Twitter κατευθείαν το έκανε incorporate στα δικά του τα offerings και το Facebook ανακοίνωσε ότι ετοιμάζει κάτι παραπλήσιο. Γιατί ουσιαστικά, ειδικά τώρα στην πανδημία, αυτό που μας έχει λείψει σε όλους είναι αυτό το shared experience, η κοινή εμπειρία. Οπότε αυτή τη στιγμή τι κάνουμε, συμμετέχουμε σε κάτι που συμβαίνει σε ένα πλαίσιο, ας το πούμε, ομάδας, την ίδια στιγμή. Δηλαδή, ακριβώς τώρα, 7:06 απόγευμα Κυριακής, είναι άνθρωποι μέσα στο room, οι οποίοι, στους οποίους ουσιαστικά μοιραζόμαστε αυτές τις ιδέες, τις συζητήσεις ή ό,τι προκύψει. Μπορεί να είναι ένα debate, μπορεί να είναι κάποια πιο φιλοσοφική συζήτηση. Υπάρχουν τόσο πολλά διαφορετικά θέματα. Και εκτός από τα θέματα, αυτό που είπαμε και πριν είναι ότι μας συνδέει σαν πολίτες του κόσμου, γιατί ανοίγει ευκαιρίες και προκλήσεις. Μαθαίνουμε δηλαδή μέσα από την κοινότητα και έτσι γίνεται και η μεταφορά γνώσης. Και σε αυτό θα ήθελα να μας πεις και περισσότερα μετά. Αυτή η εμπειρία και αυτή η εξειδίκευση, πώς θα μπορούσε κιόλας να ενισχύσει και να υποστηρίξει το education, την εκπαίδευση. Δηλαδή, ότι ένας φοιτητής σήμερα, 2021, μπορεί να έχει access και να ακούει τον Zuckerberg να μιλάει σε ένα room οποιαδήποτε στιγμή και να πάρει κάτι, να πάρει ένα glimpse of information, μια πρόταση, μια ιδέα και ξαφνικά μπορεί να χτίσει κάτι δικό του, μπορεί να αλλάξει τη ζωή του. Έτσι απλά, δωρεάν και άμεσα. Είναι πραγματικά πολύ δυνατό σαν εργαλείο, γιατί ακριβώς παίρνεις την έννοια του listener, ακούς και ταυτόχρονα μπορεί να κάνεις και ερωτήσεις σε κάποιον τον οποίο θεωρείς expert. Αυτό το knowledge transfer είναι τόσο δυνατό και ιδίως όταν γίνεται σε real time, είναι και πάρα πολύ engaging. Έτσι, πραγματικά ένας, όχι μόνο φοιτητής, οποιοσδήποτε θα ήθελε να πάρει γνώσεις μέσα από γενικότερα μέσα από τα social media, πρέπει αυτό το πράγμα να το κάνει συνήθως πρέπει να το κάνει κάπως μεθοδικά. Για τα scheduled τουλάχιστον κομμάτια εδώ, είναι πραγματικά πάρα πολύ δυνατό το μέσο. Αν είχε ακόμη και το recording, αυτό δηλαδή που θα κάνεις και νομίζω το είπες ότι κάποια στιγμή θα το ανεβάσεις αργότερα επάνω, όχι φυσικά real time. Ναι. Αν το είχες σαν feature αυτό, θα ήταν ακόμα πιο δυνατό. Βέβαια, η ομορφιά είναι ότι πρέπει να είσαι εκείνη την ώρα που γίνεται. Και αυτό σε έχει λίγο στην τσίτα, να το πούμε. Γιατί πρέπει να τα προλαβαίνεις όλα και σε αγχώνει λίγο, αλλά εσύ επιλέγεις τι θα κάνεις. Είναι πάρα πολύ δυνατό το μέσο, έτσι, και νομίζω ότι θα δυναμώσει ακόμα περισσότερο στο τομέα της εκπαίδευσης, του knowledge transfer, της εμπειρίας κτλ. Ωραία, πριν πάμε λίγο στα πιο technical και forward thinking, να μας κάνεις ένα context για τους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην γνωρίζουν πολλές πληροφορίες για σένα. Ναι, θα ξεκινήσω λίγο αρκετά χρόνια πριν, για να πω ότι μεγάλωσα έτσι σε μια πόλη επαρχιακή στην Κοζάνη, γεννήθηκα και μεγάλωσα εκεί, όπου θεωρούσα λίγο ότι κλείνομαι να το πω έτσι, από τις δυνατότητες. Η Κοζάνη ήταν μια πόλη που ενώ είχε το δικό της οικοσύστημα μαζί με τη ΔΕΗ κτλ. Ήταν λίγο κλεισμένη, ήταν λίγο αποκλεισμένη, είχε τα βουνά γύρω-γύρω της και οι δρόμοι δεν ήταν αυτοί που είναι σήμερα. Συνεπώς αισθανόμουν καθώς μεγάλωνα ότι υπήρχε πολύ μεγάλη έλλειψη εργαλείου για τη γνώση. Αυτό βέβαια διορθώθηκε με τον καιρό, έτσι, αλλά η όρεξή μου για τεχνολογία, η όρεξή μου για μάθηση και η όρεξή μου και για επιχειρηματικότητα με οδήγησαν στα πρώτα βήματα κιόλας να αρχίσω να ασχολούμαι πάρα πολύ μικρός με τους υπολογιστές. Και κυρίως διάβαζα κάποια περιοδικά τα οποία τα παρέγγειλαν από το εξωτερικό. Μιλάμε τώρα για πτυχές που κάποιοι από εσάς δεν θα ήθελαν να κάνει για μένα, προφανώς. Αλλά αυτό μου άρχισε να μου ανοίγει αρκετά νωρίς τα μάτια και το πάθο δικό μου ήταν ξεκάθαρο. Έπρεπε δηλαδή ουσιαστικά να πάω να σπουδάσω κάτι που είχε σχέση με την πληροφορική αναγκαστικά. Για μένα ήταν μονόδρομος. Και επίσης να κάνω και κάποια πράγματα πέρα από τα όρια της Ελλάδας.
Αυτό μου ήρθε η ευκαιρία περίπου το 1985 όταν έπεσαν στα χέρια μου, όταν έπεσε ένα βιβλίο τεχνητής νοημοσύνης, στο οποίο είδα ένα παράδειγμα πως μια γλώσσα προγραμματισμού που λέγονταν Prolog έλυνε ένα πρόβλημα, έλυνε ένα φόνο. Και εκεί πραγματικά έπαθα πλάκα, λέω, δεν είναι δυνατόν. Πώς είναι αυτή η γνώση και η εμπειρία ενός ανθρώπου να μεταφερθεί ουσιαστικά σε ένα μηχάνημα να λύσει ένα φόνο. Πώς γίνεται αυτό? Το 1985 παρήγγειλα λοιπόν και άλλα βιβλία τεχνητής νοημοσύνης από κάποιον φίλο που σπούδασε εδώ στην Αγγλία, συμμαθή μου. Και όσο ερχόταν αυτά τα βιβλία, τόσο αποφάσισα ότι πρέπει να κάνω αυτό. Και το 1989 έφυγα από την Ελλάδα και πήγα στο Εδιμβούργο για να σπουδάσω ακριβώς αυτό, τεχνητή νοημοσύνη. Εκεί ήταν και το κλικ, δηλαδή από εκεί και πέρα άλλαξε σχεδόν η ζωή μου στο τι θα κάνω από εκεί και πέρα. Γιατί εκεί μου ήρθε λίγο το πώς θα μπορούσαμε να αποθηκεύσουμε τη γνώση την ανθρώπινη, την εμπειρία την ανθρώπινη, με τη βοήθεια των μηχανών, να την κάνουμε ψηφιακή. Βέβαια, για όσους ξέρουν και έχουν ακολουθήσει λίγο την ιστορία του AI, ακόμα και το 1989-93 που εγώ ήμουν σε ένα από τα πραγματικά πολύ καλά πανεπιστήμια που ήταν για AI, ήταν ακριβώς το κέντρο του AI στην Ευρώπη, δεν μπορούσαν ακόμα να δώσουν απαντήσεις σε σύνθετα προβλήματα που έχουμε σήμερα. Δηλαδή, ήταν πιο πολύ στα έμπειρα συστήματα όπου κάποια πολύ specific προβλήματα λυνόταν με το AI, αλλά πάρα πολύ μικρά, πάρα πολύ specific. Κυρίως τότε ασχολιόταν ο περισσότερος κόσμος με αυτό που λέμε το NLP, το Natural Language Processing και το Understanding. Κάπως με τα robotics και τα vision σε πολύ early stage, δηλαδή η δουλειά μου και όλος που έκανε εκεί και οι εργασίες μου ήταν γύρω από machine vision, αλλά τουλάχιστον είχα την, ας το πω έτσι, πολύ ευχάριστη εμπειρία να ανοίξω τα φτερά της γνώσης μου. Δηλαδή, βρισκόμουν σε ένα περιβάλλον όπου είχε πολύ δυνατό learning, πολύ μεγάλες βιβλιοθήκες, είχε τη δυνατότητα τότε, ούτε καν είχε ξεκινήσει ακόμα το Ιντερνετ, τότε ήταν στα ξεκινήματά του το Linux και κάποιες άλλες και τα άλλα δίκτυα, ουσιαστικά οι προάγγελοι του Ιντερνετ, το DARPANET και το ARPANET ουσιαστικά και το Janet λεγόταν στην Βρετανία, αρχίσαμε να μιλάμε με άλλους ανθρώπους ανά τον κόσμο και χρησιμοποιούσαμε text. Όλο αυτό το πράγμα με σημάδεψε πάρα πολύ, γιατί γυρνώντας στην Ελλάδα έπρεπε καταρχήν να κάνω το στρατό μου και έπρεπε να αποφασίσω αν θα μείνω εδώ ή θα φύγω στο εξωτερικό. Όλοι οι φίλοι μου, ας πούμε, από Εδιμβούργο, τους τραβούσε τότε το Silicon Valley. Δηλαδή ήταν αμερικάνικες εταιρείες που πήγαιναν στο Silicon Valley. Έτσι, αποφάσισα βέβαια ότι έπρεπε να έρθω πίσω γιατί έπρεπε να κάνουμε το στρατιωτικό και εκεί κάπου κολλάς. Παρ' όλα αυτά, μέσα από όλα αυτά τα χρόνια δεν άφησα ποτέ αυτό που από τότε, ας πούμε, μου άρεσε. Δηλαδή, πώς θα αποθηκεύω τη γνώση μέσα από digital κανάλια. Η γνώση φυσικά δεν είναι ένα πράγμα το οποίο είναι μόνο σήμαντο. Δηλαδή, άλλος έχει, ας πούμε, μια γνώση στο Λύκα, άλλος έχει μια γνώση τεχνική, άλλος έχει μια γνώση λίγο πιο σε άλλες επιστήμες, στα μαθηματικά κτλ. Οπότε είναι κάτι που είναι πάρα πολύ ευρύ και πρέπει να το σπάσεις πολύ κάτω σε χαμηλά κομμάτια, σε μικρά κομμάτια για να μπορείς να το αποθηκεύσεις. Και από εκεί και πέρα, τι θα το κάνεις. Μετά το 2010 στην ουσία, όταν άρχισα να ξανασχολούμαι με το πώς το κάνουν όλοι αυτοί με τα startups στο Silicon Valley και άρχισα να επεκτείνω το δίκτυό μου ξανά προς τα εκεί, αυτό που ανακάλυψα ήταν ότι τότε πλέον είχε οριμάσει αυτό που λέμε σήμερα AI. Δηλαδή μετά το 2010 και το Web 2 και τα data τα οποία άρχισαν να μαζεύονται μέσα από τα social δίκτυα, υπήρχε πλέον το έδαφος ώστε το AI να μπαίνει περισσότερο μέσα στη ζωή μας. Από εκεί και πέρα βέβαια η ταχύτητα όλων όσων έμαθα, έκανα, συνεργάστηκα κτλ. Ήταν τόσο μεγάλη που πραγματικά πρώτα απ' όλα έπρεπε να αφιερώνεις πάρα πολύ χρόνο, γιατί καταλαβαίνεις ότι όταν είσαι και μια δουλειά με την καθημερινότητά σου στην Ελλάδα πρέπει να την κάνεις και αυτή, οπότε αφιέρωνα πάρα πολύ χρόνο τα βράδια. Έτσι, για να είμαι 10 ώρες, με 10 ώρες διαφορά να παρακολουθώ όλα αυτά τα τεκτενόμενα στο Silicon Valley. Παρ' όλα αυτά ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα όλη αυτή η εμπειρία, με αποτέλεσμα σήμερα να έχω ένα extensive δίκτυο προσωπικά
με ανθρώπους από την άλλη μεριά του Ατλαντικού, να το πούμε έτσι, αλλά κυρίως στη μεριά του Ειρηνικού, έτσι, στο Bay Area, οι οποίοι δεν πάθουν να με γεμίσουν με γνώσεις, να με φωνάζουν να δουλέψουν μαζί σε διάφορα projects, να κάνουν trigger ουσιαστικά όλη αυτή την γνώση που έχω μαζέψει. Και εκεί έτσι θα κλείσω λίγο τον κύκλο. Σήμερα βέβαια δουλεύω σε μια εταιρεία πολύ γνωστή εδώ και πολλά χρόνια που έχει να κάνει με τεχνολογία, η οποία προφανώς μεγαλώνει και εκεί προσπαθώ και εγώ να φέρω τις αξίες της καινοτομίας, τις αξίες του μέλλοντος της εργασίας και του καθεξής. Το πήγα λίγο μακριά, αλλά νομίζω έδωσε ένα πολύ καλό context πώς έχω φτάσει εδώ. Μακριά, μεταφορικά και κυριολεκτικά. Στο πανέμορφο Πάλο Άλτο, εκεί είχα πάει έκανα ένα πολύ ωραίο road trip πριν 4-5 χρόνια, Πάσχα, από Πάλο Άλτο, Σαν Φρανσίσκο μέχρι Σαν Διέγκο. Ναι, είναι πολύ ωραία. Παρ' όλα αυτά, τώρα αντιμετωπίζουν και αυτοί τα δικά τους θέματα. Ναι, βέβαια. Έτσι, γιατί είναι ένα μέρος που είχε ανέβει πάρα πολύ οι αξίες των σπιτιών. Άνθρωποι, ας πούμε, πληρώνονται πάρα πολλά χρήματα. Έπρεπε να μπαίνουν και να στιβάζονται σε λεωφορεία σαν σαρδέλες για να κατεβαίνουν από το Σαν Φρανσίσκο στο Πάλο Άλτο κάθε μέρα μέσα στη ζέστη. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο πολλοί θέλουν να το ζήσουν, αλλά το hype που υπάρχει εκεί, το crazy technology, οι ιδέες που γεννιούνται οι άνθρωποι που από όλο τον κόσμο δεν αντικαθίσταται. Γι' αυτό καμιά φορά λέω ότι όταν λέμε εδώ στην Ελλάδα θα κάνουμε το Silicon Valley, ξέρω εγώ, είτε στη Θεσσαλονίκη είτε σε κάπου αλλού, λίγο γελάω, γιατί το Silicon Valley είναι ένα οικοσύστημα το οποίο δεν είναι απλά το αντιγράφεις. Είναι όλο αυτό το hype, είναι όλο αυτό το craziness, ας πούμε. Ναι. Με τα καλά του και τα κακά του. Το οποίο αντιμετωπίζει πολλά τώρα, δηλαδή ακόμα και τα rent και τα payrolls και όλες αυτές οι εταιρείες, διάβαζα από το πρωί για την Salesforce. Ουσιαστικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι στιβαζόντουσαν στο παραλατημένο στο Σαν Φρανσίσκο, τι θα κάνουν τώρα, μπορούν μέσα από το Work From Anywhere να δουλέψουν από την Κρήτη. Οπότε ουσιαστικά και η Salesforce και η κάθε εταιρεία η οποία είναι based εκεί μπορεί να πει ότι δεν χρειάζεται να κάνω hire τους ανθρώπους οι οποίοι είναι εδώ γύρω, μπορώ να κάνω hire οποιονδήποτε, οπουδήποτε. Αλλά θα μας τα πεις λίγο πιο αναλυτικά. Μας είπες για τα skills και ουσιαστικά ένα πρόβλημα είναι να καταλαβαίνουμε τους ανθρώπους. Και μέχρι τώρα τους καταλαβαίναμε και πείθαμε ο ένας τον άλλον ότι πρέπει να είσαι ένα καλό CV, ένα καλό LinkedIn. Δηλαδή πλέον και μέχρι τα τελευταία χρόνια αυτό που λέω συνέχεια είναι δεν γίνεται να μην έχεις ένα LinkedIn. Όποιος με ρωτάει πώς να φτιάξω το CV μου, πώς να βρω δουλειά, λέω δεν γίνεται να μην έχεις ένα LinkedIn και σε δεύτερη φάση να φτιάξεις και το δικό σου το personal brand. Αλλά γιατί θα σε κάνει οπωσδήποτε Google αυτός που η εταιρεία η οποία θες να πας. Αλλά πώς καταλαβαίνουμε τους ανθρώπους? Γιατί ένα CV και ένα LinkedIn τελικά τι είναι, ένα χαρτί ή κάποιες απλές πληροφορίες. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι κάνει και τι ξέρει ο άνθρωπος. Πολύ καλή ερώτηση. Κοίταξε τώρα, πώς καταλαβαίνουμε οι άνθρωποι μεταξύ μας τους ανθρώπους? Πρώτα απ' όλα τους καταλαβαίνουμε αν δουλέψουμε μαζί τους, αν ζήσουμε μαζί τους, αν περάσουμε από δύσκολες φάσεις μαζί τους. Συνεπώς, αν αυτό το πράγμα το κάνουμε απλά scale σε ένα μεγαλύτερο scale, σε μια μεγαλύτερη βάση, αυτό το πράγμα στην πραγματικότητα είναι ένα τέλειο παράδειγμα στο πώς, εάν κατά κάποιο τρόπο κάναμε capture μέσα στην καθημερινότητά τους, μέσα στη μορφή της εργασίας τους, μέσα στη συνεργασία τους, ακόμα και στον τρόπο με τον οποίο οι ίδιοι αποθηκεύουν τη γνώση καθημερινά, δηλαδή παρακολουθείς κάτι, βλέπεις κάτι και κάπου θες να το κρατήσεις, και όταν αυτό το πράγμα μπορούμε να το κάνουμε capture και ταυτόχρονα να βάλουμε και το value των ίδιων των ανθρώπων μέσα εκεί, η τεχνολογία, κυρίως το AI δηλαδή σε κάποια φάση, αλλά και άλλες τεχνολογίες όπως το blockchain, μπορεί να βοηθήσει εδώ με το να αρχίσει να μαντεύει τα skills. Τώρα αυτό είναι κάτι το οποίο πολλοί θα πούνε είναι σχεδόν ουτοπία. Δεν είναι όμως, γιατί τελικά τα τελευταία χρόνια αυτό που έχουμε καταλάβει είναι ότι όταν αφήνεις ίχνη, αυτό γίνεται προφανώς και στα social media, έτσι, αλλά το social media είναι ένα διαφορετικό μέσο, αλλά όταν αφήνεις ίχνη καθημερινά μέσα στη συνεργασία σου, οι συνεργάτες σου, οι συνάδελφοί σου, ξέρουν αν είσαι doer, thinker, καλός, κακός, αργός, γρήγορος, είσαι ας πούμε, σε μια κουλτούρα που μπορείς να κάνεις value αξίες όπως ουσιαστικά το transparency, το inclusivity κτλ. Άρα, αν ρωτήσουμε ο ένας τον άλλον
τι είναι η Στέφη, αυτοί που σε έχουν γνωρίσει μπορούν να πούνε για σένα, μπορούν να κάνουν vouch για σένα. Το ίδιο λοιπόν, αν το σκεφτούμε σε ένα μεγάλο digital pool, όλα αυτά τα data θα μπορούσαμε να τα εκμεταλλευτούμε. Το θέμα είναι το εξής. Μήπως μας ακούγεται αυτό σαν τον μεγάλο αδερφό, μήπως μας ακούγεται σαν κάτι το οποίο στην πραγματικότητα δεν συμφέρει τον εργαζόμενο. Γιατί για εργαζομένους μιλάμε τώρα, έτσι μιλάμε για τους καθημερινά, τους ανθρώπους που εργάζονται είτε στις εταιρείες, είτε freelancers, είτε έξω σαν professionals κτλ. Μήπως αυτό λοιπόν ανοίγει πάρα πολύ τον ασκό του αιώλου και λέει ο καθένας δεν θα το κάνω. Εκεί λοιπόν είναι κάποιες σκέψεις οι οποίες δεν είναι πάντα δικές μου. Αυτό το πράγμα που σου μιλάω τώρα, που σας λέω, είναι περισσότερο από την εμπειρία του collaboration που είχα και εγώ με κάποιους ανθρώπους, κυρίως στο εξωτερικό, κυρίως δηλαδή από τη μεριά του Bay Area, όπου οι άνθρωποι λένε what if. Δηλαδή, σου λέει, ωραία, και αν αυτά τα δεδομένα τα έχεις εσύ και τα επεξεργαζόσουν εσύ και άφηνες όσο πρέπει κάποια από αυτά στον υπόλοιπο κόσμο, θα χρειαζόσουν ένα CV. Θα χρειαζόσουν δηλαδή, όταν όλη η γνώση σου θα ήταν μέσα εκεί και όλη η εμπειρία σου θα χρειαζόταν, και αυτό μπορούσε να γίνει πραγματικά, να πιστοποιηθεί. Θα χρειαζόσουν ένα πιστοποιητικό από ένα πανεπιστήμιο. Θα χρειαζόσουν κάποιον να πει ναι ή όχι για σένα. Όχι, γιατί είναι αυταπόδεικτο. Δηλαδή στην πραγματικότητα θα ήταν κάπου το οποίο δεν θα μπορούσε κανένας να πει όχι. Αυτό λοιπόν το concept, το ότι έχουμε στην πραγματικότητα και μας ακολουθεί ένα digital, να το πω έτσι, wallet, γιατί βάζω λίγο το κομμάτι του blockchain μέσα, of knowledge experience, και όλα τα soft skills που θα μπορούσαμε να έχουμε, έτσι, δεν είναι μόνο καλό για τους άλλους, είναι καλό και για μας. Γιατί αν δούμε, για παράδειγμα, ότι κάπου δεν τα πάμε καλά, αν δούμε δηλαδή ότι ο υπόλοιπος κόσμος μας βλέπει κάπως άσχημα, ή θα πει κάποιος, μα τι λέει τώρα αυτός ο βλάκας, να το πω έτσι. Άρα θα το δούμε αυτό το πράγμα, χωρίς να δούμε το ποιος το είπε. Αλλά στατιστικά, τότε θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και εμείς να διορθώσουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή είναι και ένα εργαλείο αυτοβελτίωσης. Άρα όλα αυτά να τα μαζέψουμε και τα κάνουμε απλά scale, έτσι, δεν είναι κάτι εύκολο προφανώς, αλλά μας οδηγούν σε κάτι το οποίο θα λέγαμε είναι το καινούριο μέλλον της εργασίας. Τώρα, θέλω, όταν εκφράζω τέτοιες απόψεις, τέτοια concepts, θέλω να μην σταματάμε στο γεγονός ότι βρισκόμαστε στην Ελλάδα. Θέλω δηλαδή να το βλέπουμε παγκόσμια και δεν συζητάμε τώρα και την Ελλάδα. Άρα οι άνθρωποι, οι οποίοι είπες και νωρίτερα ότι θα φύγουν και θα δουλεύουν από την Κρήτη ή από οπουδήποτε αλλού, αν και εγώ δεν πιστεύω ότι θα γίνει κάτι το οποίο θα είναι τόσο δραστικό, δηλαδή από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά θα είναι ένα υβριδικό μοντέλο το οποίο σιγά σιγά θα μεταβάλλεται. Για να μπορούν οι εταιρείες και οι άνθρωποι να δουλεύουν καλύτερα μεταξύ τους, θα πρέπει να είναι aligned. Για να είναι aligned λοιπόν σε διαφορετικά time zones, με διαφορετικές κουλτούρες κτλ., θα πρέπει κάποιος να τους φέρνει ουσιαστικά και να τους καλύπτει το κενό του τι δεν έχουν καταλάβει. Αυτό λοιπόν μπορεί να είναι ένα σύστημα σαν αυτό που μιλάμε, ένα AI σύστημα. Ναι, και αυτό προϋποθέτει και να κάνουν commit ότι αυτός ο μετασχηματισμός, ο ψηφιακός μετασχηματισμός θα γίνει στο top level. Γιατί αν οι managers δεν έχουν καταλάβει την αξία αυτών των νέων τεχνολογικών και πώς θα γίνει αυτό, πώς θα το κάνουν apply και θα το περάσουν προς τα κάτω. Άρα, ναι, μεν μια εταιρεία στο Bay Area μπορεί να έχει κάποιους υπαλλήλους στην Κρήτη και να έχει ένα multicultural environment, αλλά τελικά τι χρειάζεται? Επικοινωνία και να εντυπωθεί όλο αυτό το πακέτο των πλεονεκτημάτων στο top level. Ναι, τώρα με ακούς και ανασταίνω βαριά, αναστενάζω. Κοίταξε να σου πω, τα disruptive technologies καταρχήν δεν ξεκινάνε πάντα από όλους να λένε ναι. Πολλές φορές λέμε ότι όταν υπάρχει το πρόβλημα, μετά κάποιος βρίσκει τη λύση και όλοι λένε πώς το σκεφτήκαμε, μετά από 10 χρόνια θα πούνε σε μια βραδιά έγινε πάρα πολύ μεγάλο, έβγαλε δισεκατομμύρια κτλ. Αυτά ξεκινάνε καταρχήν από μεγάλα προβλήματα. Δηλαδή σήμερα τι προβλήματα έχουμε στον τομέα της εργασίας, ιδίως μετά από ένα κορονοϊό. Θα τα πω έτσι όπως τα ζω εγώ με τους ανθρώπους που δουλεύω και προσωπικά. Πρώτα απ' όλα, όταν μπαίνουμε για meetings, πολλές φορές, μετά από όλο αυτό το χρόνο που ζήσαμε πραγματικά αυτό το overwhelming πράγμα που λέγεται Zoom ή Webex ή Teams ή οτιδήποτε άλλο καθημερινά, λέμε δεν θέλω άλλο meeting. Γιατί αυτό μας περιορίζει ουσιαστικά το χρόνο που έχουμε για μας
και για τους αγαπημένους μας. Άρα εκεί πολλές φορές λέμε ότι κάνουμε waste our time, γιατί θα μπορούσε όλο αυτό να ήταν ένα email ή κάτι άλλο. Αν αυτό το πράγμα λοιπόν που είναι πρόβλημα, κάποιος το αγοράζει ή όχι, αν είναι σε μια εταιρεία δηλαδή και το αγοράζει, τότε είναι πετυχημένο. Πάρα πολλοί προσπαθούν τα τελευταία χρόνια να φτιάξουν τον τομέα των meetings, κυρίως με augmentation και άλλες τεχνολογίες. Με ακούτε? Ναι, ναι. Συγγνώμη, γιατί είχα ένα call και το AI είναι υποχρεωτικό ουσιαστικά να μπει εδώ και να δώσει αξία, να μας κάνει δηλαδή καλύτερη τη ζωή μας. Στον τομέα όμως των εταιριών, με συγχωρείς λίγο, πρέπει να κλείσω μάλλον να το βάλω σε ακούμε πάντως. Ναι, απλά επειδή κάποιος επιμένει και δεν το ξέρω το τηλέφωνο, πρέπει να το κλείσω σε λεπτό λίγο. Ωραία, εξακολουθείτε, με ακούτε έτσι? Ναι. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι στο τομέα της εργασίας θα πρέπει να πιάσουμε τα προβλήματα πρώτα και να δούμε πώς όλοι αυτοί οι οργανισμοί ψάχνουν να βρουν καταρχήν ανθρώπους. Πού ψάχνουν να τους βρουν τους ανθρώπους, αν αυτοί οι άνθρωποι είναι οι σωστοί άνθρωποι για αυτούς. Αυτό θα είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το οποίο θα το δούμε να συμβαίνει. Και ένα άλλο πρόβλημα που θα δούμε να συμβαίνει είναι το πρόβλημα. Ένα fact ουσιαστικά είναι ότι έχουμε μεν τους remote workers, αλλά όλοι αυτοί που κάνουν remote δουλειά στην πραγματικότητα είναι knowledge workers. Δεν είναι αυτοί που θα έχουν κάποια εργασία που θα απαιτεί χειρονακτική εργασία ή παρουσία σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Αυτό λοιπόν αυτομάτως αλλάζει τα dynamics παγκοσμίως και αλλάζει την δυνατότητα των ανθρώπων να δουλέψουν στην πραγματικότητα και να παράξουν κυρίως σε knowledge εργασίες, έτσι είπαμε, σε knowledge εργασίες, απομακρυσμένα. Αυτό από μόνο του πραγματικά αλλάζει τις οικονομίες. Κάνει διαφορετικές οικονομίες και αναγκαστικά πάμε προς μοντέλα τα οποία θα έχουν πάρα πολύ digital engagement μέσα, πάρα πολλά digital skills. Και εδώ έρχεται πάλι ξανά η ερώτηση. Έχουμε τους ανθρώπους που μπορούν να καλύψουμε όλα αυτά τα digital skills? Πώς θα ανακαλύψουμε τι skills έχει ο καθένας στην πραγματικότητα, πέρα από αυτά που λέει ότι ξέρει ή βγάζει σε ένα CV, για να μπορούμε να τον βάλουμε μέσα σε ένα καινούργιο μοντέλο εργασίας? Οι νέοι άνθρωποι τα τελευταία χρόνια δεν θέλουν να δουλεύουν σε μεγάλες εταιρείες. Θέλουν να δουλεύουν σε startups. Γιατί το creativity το δικό τους, έτσι όπως το αισθάνονται τουλάχιστον, αισθάνονται ότι είναι πιο engaged σε μικρότερες εταιρείες, όπου ακόμα και οι αποφάσεις των 5-10 ατόμων επηρεάζουν το μέλλον τους και το μέλλον της ανθρωπότητας, παρά να δουλεύουν σε πολύ μεγάλες εταιρείες, όπου όπως λένε πάρα πολλοί, το λέμε και εδώ στην Ελλάδα πολλές φορές, είμαι το τελευταίο φορφός της αμάξης. Αυτό το πράγμα θα είναι viral. Αυτό είναι ένα ωραίο opportunity και για τα organizations να έχουν ένα πιο startup culture μέσα. Όχι μόνο. Είναι για να καταλαβαίνουν τις αξίες των ανθρώπων τους. Αυτή τη στιγμή τα HR τμήματα παντού, σε όλο τον κόσμο, και δεν μιλάω ξανά για Ελλάδα, σας λέω, έτσι, τα HR τμήματα περιορίζονται πολλές φορές σε πράγματα που έχουν να κάνουν με τις σχέσεις των ανθρώπων μεταξύ τους, δηλαδή με τον προϊστάμενό σου, που περνάς, ας πούμε, κάποια αξιολόγηση. Αυτή η αξιολόγηση μπορεί να γίνεται 2 φορές το χρόνο, 4 φορές το χρόνο, ακόμα και κάθε μήνα να γίνεται. Είναι μια πολύ biased αξιολόγηση. Αν λοιπόν βάλουμε διαδικασίες μέσα, οι οποίες αυτή η αξιολόγηση θα έχει και την αυτοαξιολόγηση, αλλά και την αξιολόγηση των συναδέλφων σου, το gaming ή άλλες διαδικασίες incentives μέσα, για να κάνεις το καλύτερο path για τον εαυτό σου, δηλαδή για να κάνεις το καλύτερο personal development, τότε κερδίζει και ο εργαζόμενος, κερδίζει και η εταιρεία, κερδίζουν όλοι. Ναι. Ωραία, μιλήσαμε για το χρόνο. Το ένα για το χρόνο είναι ότι το 9 to 5 γίνεται πλέον irrelevant, και το άλλο, σε σχέση με το χρόνο, είναι πώς η τεχνολογία τελικά θα μας γλιτώσει χρόνο από όλες αυτές τις εργασίες, τις οποίες θα μπορούσε να τις κάνει πολύ πιο γρήγορα ένα κομπιούτερ. Ωραία, εδώ έχουμε 2 πράγματα τώρα. Εδώ έχουμε πρώτα απ' όλα πώς μπορεί να βοηθήσει η τεχνολογία, και όταν λέμε τεχνολογία συνήθως αυτά είναι disruptive technologies, δηλαδή είναι είτε το AI είτε το blockchain, και πώς μπορούν να βοηθήσουν πρακτικά στο να μας κερδίσουν χρόνο. Άρα οι ίδιες οι μεγάλες εταιρείες, οι περισσότερες δηλαδή μεγάλες εταιρείες, ήδη έχουν φτιάξει μοντέλα στα οποία στην πραγματικότητα παίρνουν πάρα πολλά δεδομένα από την καθημερινότητα των ανθρώπων τους μέσα στην εργασία τους
και αυτά τα μοντέλα τα επεξεργάζονται με κάποια εργαλεία, είτε συνήθως είναι AI. Το blockchain είναι για διαφορετικούς λόγους κυρίως, για το storage ή για το immutability, δηλαδή ότι δεν μπορεί να αλλάξει κάτι. Τα επεξεργάζονται λοιπόν και τους δίνουν περισσότερο χρόνο. Αυτά λοιπόν που γίνονται με όλα τα augmented εργαλεία, κάνουν augment ουσιαστικά τον άνθρωπο, άρα του δίνουν τη δυνατότητα να ξεκινάει το πρωί. Άκουσα τη συνέντευξή σου με την Μαριλίνικα και σου έλεγε ότι ξεκινάμε το πρωί και το device που έχω στο σπίτι μου λέει καλημέρα, θα βγεις, σου έχω έτοιμο, σου έχω παραγγείλει το καφέ σου, θα πας το πάρεις από το Starbucks και μετά ας πούμε έχεις να μπεις στο αυτοκίνητο, στο λεωφορείο, θα κάνεις τόσο χρόνο και ούτω καθεξής. Αυτή η assistance λοιπόν δεν είναι μόνο σαν personal assistance, θα είναι και μέσα στη δουλειά. Άρα θα σου έρθει ένα email το πρωί και θα σου πει: κοίταξε να δεις, έχεις να κάνεις αυτά και αυτά τα πράγματα. Την προηγούμενη μέρα είδα ότι έκανες ένα meeting το οποίο το έβαλες για σήμερα, αλλά να σου πω ότι ξέρεις, μην το κάνεις αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ short notice για τον περισσότερο κόσμο και θα ζοριστεί να το κάνει. Θα σου πει: άφησε χρόνο μέσα στην ημέρα σου για να κάνεις ένα break, να τετωθείς, να κάνεις λίγο γυμναστική. Δηλαδή όλα αυτά τα εργαλεία έρχονται για να κάνουν καλύτερη τη ζωή μας. Έτσι, μέσα στην καθημερινότητά μας. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο κομμάτι είναι, πέρα από το χρόνο, έτσι, είναι το πώς θα μας δώσουν αξία. Τι αξία θα μας δώσουν για να δούμε το επόμενο μας βήμα. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει η ίδια η εταιρεία. Θα πρέπει να το κάνουν ουσιαστικά εμάς τα εργαλεία. Δηλαδή το μέσα έξω, να το πω έτσι, πρέπει τα συστήματα να κοιτάνε και μέσα στην καθημερινότητά μας και έξω στον υπόλοιπο κόσμο. Πάλι έχει αξία εκεί η τεχνητή νοημοσύνη, πάλι έχει αξία όλα αυτά τα disruptive technologies τα οποία μπορούν να σου δώσουν καλύτερη εικόνα για τον κόσμο. Ένα κομμάτι της πολύ δυνατό είναι το learning, είναι δηλαδή το self-development. Το τι χρειάζεται να κάνεις για να ανέβεις είτε μέσα στην ίδια σου την εταιρεία, είτε ως άνθρωπος, είτε στη συνεργασία σου, είτε να σου δώσει ένα path. Αυτό που λένε συνήθως οι Αμερικανοί είναι ότι you don't know what you don't know. Δηλαδή δεν ξέρεις τι δεν γνωρίζεις. Άρα έλα να σου πω εγώ τι δεν γνωρίζεις, γιατί εκεί θα σου δώσω ένα στίγμα το ποιο είναι το επόμενο path. Μα και αυτό ότι η παλιά τι ήταν, θα πάει κάποιος να σπουδάσει 20 χρονών, θα κάνει ένα πτυχίο, άντε να κάνει και ένα master και τελείωσε. Δεν υπάρχει αυτό. Το continuous learning, κάθε χρόνο, και εγώ δηλαδή το υιοθετώ προσωπικά, κάθε χρόνο να μαθαίνεις κάτι καινούριο. Μα είναι και obsolete. Ένα απλό πτυχίο που μπορεί κάποιος πριν 20 χρόνια να έχει σπουδάσει βιολόγος και τώρα να είναι ένας φανταστικός CTO. Αυτό το transition ή αυτή την συλλογή πληροφορίας είναι αυτό που είπες και πριν, το personal wallet of knowledge, το οποίο θα τον κρίνει εάν είναι ένας candidate πολύ δυνατός για να πάει στο καινούριο startup, είτε στην Ελλάδα είτε στο Bay Area είτε οπουδήποτε. Ναι, φανταστείτε βέβαια ότι αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το αν είσαι υπάλληλος κάπου ή είσαι candidate κάπου. Έχει να κάνει και με την προσωπική ζωή σου σε σχέση με το αν πρέπει να ιδρύσεις μια εταιρεία με κάποιον τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν τον έχεις μπροστά σου. Δηλαδή, ένα matchmaking ουσιαστικά για entrepreneurs, για startups δηλαδή, που θα έλεγες εγώ που θα βρω το τέλειο CTO όπως είμαι εγώ. Ή, δηλαδή, είμαι εγώ, ξέρω, να πάρω το ρόλο του sales του CEO και θα θέλω να βρω ένα τέλειο CTO. Ποιος θα μου κάνει ένα τέτοιο matching, όπως γίνεται ας πούμε, ένα matching σε κάτι διαφορετικό, ώστε να μπορώ να καταλάβω και να εμπιστεύομαι ότι αυτός έχει τα ίδια ethics με μένα, έχει τις ίδιες εμπειρίες ή παρόμοιες εμπειρίες, έχει κάνει τα ίδια λάθη κτλ. Αυτό δεν υπάρχει σήμερα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το ψάχνει πάρα πολύ ο κόσμος. Γιατί όταν πέφτουν τα τείχη, δεν μπορεί να κινείσαι μόνο στο στενό κύκλο των γνωριμιών σου σε μια χώρα, είτε ξέρω εγώ, σε μια ήπειρο. Ναι, αυτό μπορεί να γίνει word of mouth τώρα, είτε μέσω LinkedIn. Υπάρχουν κάποιες πλατφόρμες που σου λένε βρες ένα co-founder. Αλλά πρέπει και αυτό να αλλάξει. Σκέψου δηλαδή, Στέφη, η αξία αυτής της πλατφόρμας που βρισκόμαστε σήμερα, στο να ακούσει κάποιον άνθρωπο και να πεις, εγώ αυτόν που τον ακούω έτσι, θα ήθελα να κάνω δουλειά μαζί του και να τον γνωρίσω παραπάνω. Το networking έχει πάρει άλλες διαστάσεις πλέον. Μα ακριβώς. Και εγώ τώρα με το καινούριο μου venture, δεν το λέω startup, venture προτιμώ να το λέω, το Shop Open, που θα βοηθάει οποιονδήποτε, οπουδήποτε να ανοίξει ένα e-shop, εύκολα και δωρεάν, χωρίς αρχικό κόστος ή μηνιαίο. Θα με ενδιαφέρει πάρα πολύ να δω κάποιον και να τον, ουσιαστικά, για να κάνεις αυτό το matchmaking, θα δεις κάποιον, θα τον ακούσεις, είναι όπως και μια σχέση, γιατί και μια σχέση είναι αυτή η επαγγελματική. Θα τον δεις, θα τον ακούσεις, θα δεις το Twitter του, θα δεις το LinkedIn του, θα δεις τι έχει γράψει, θα δεις αν έχει ένα Medium blog, θα δεις κάποια παλιές του συνεντεύξεις, θα δεις τι αναφέρεται, τι άλλο μπορεί να κάνει,
Άρα και ένα screening θα το κάνει οποιοδήποτε, είτε είναι σε ένα startup environment, είτε είναι σε ένα corporate environment. Θα ήθελες λοιπόν να υπάρχει μια υπηρεσία όπου θα μπορούσε να σου κάνει αυτό το screening σε εκατομμύρια ανθρώπους χωρίς να ψάχνεις εσύ ένα από σένα? Βέβαια, και αυτό θα γινόταν και at scale. Γιατί αν μου έλεγε κάποιος ότι ξέρεις τι, υπάρχει μια κοπέλα π.χ. στο Παρίσι, η οποία θα μπορούσε να είναι CTO τώρα στο ShopOpen και έχει ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά και τα values που θέλεις, εννοείται θα έλεγα ναι. Ακριβώς το ίδιο λένε και οι μεγάλες εταιρείες όταν τους λες ότι θα έχεις τους καλύτερους ανθρώπους και αυτές μπορούν να πληρώσουν κιόλας. Άρα εδώ θα υπάρχει και μία μάχη για το talent globally, ποιος θα έχει τον καλύτερο άνθρωπο σε σχέση με αυτά που πραγματικά έχει κάνει ο άνθρωπος και με αυτά που πραγματικά κατέχει σήμερα. Φανταστείτε ένα πρόβλημα που έχουν πλατφόρμες όπως είναι η LinkedIn, παράδειγμα, είναι ότι τα πράγματα που έχεις μέσα μπορεί να είναι και irrelevant, είναι ανεψεύτικα. Δηλαδή μπορεί κάποιος να κάνει πολύ εύκολα game the system, να κάνει ένα πάρα πολύ καλό profile, ένα πολύ καλό CV, να είναι πολύ έξυπνος για να μπορέσει να περάσει τα πρώτα 2, 3, 4 interviews, ας πούμε, σε μια δουλειά που δεν χρειάζεται κάποια άλλα skills, ας πούμε, σαν προγραμματιστής, να γράψει κάποιο κώδικα, να μπει να πιάσει αυτή τη δουλειά, να πάρει ένα χρόνο και οι υπόλοιποι που τον έχουν προσλάβει να καταλάβουν ότι έχουν πάρει μια πολύ μικρή αξία από αυτόν. Αυτό, το κόστος αυτής της ιστορίας είναι τεράστιο. Αν φανταστούμε λοιπόν ότι υπήρχε μια πλατφόρμα, όπως λέμε, για το μέλλον της εργασίας, όπου εκεί οι ερωτήσεις θα γινόταν με την έννοια του όχι μόνο τι ξέρεις, θα ξέρεις Python ή C++ ή ξέρω εγώ αλλά να σου κάνει ερωτήσεις, να κάνει ερωτήσεις ότι τι ethics έχει αυτός ο άνθρωπος, πώς ήταν στις συνεργασίες του, ποιοι μιλάνε για αυτόν και βάζουν την υπογραφή τους, με ποια project έχει ασχοληθεί όταν ασχολιόταν στην τάδε εταιρεία, έστω και anonymized. Αυτό το κομμάτι ξέρει, ας πούμε, παράδειγμα από corporate governance, ξέρει από legal, ξέρει από κάτι άλλο, έχει εμπειρία, είναι μέντορας. Αυτές οι ερωτήσεις είναι μόνο κατά δήλωσή μας στο LinkedIn. Αν λοιπόν αυτά υπήρχαν πραγματικά, αν ο πραγματικός μας αυτός υπήρχε μέσα εκεί, τότε αυτό θα μας έφερνε από μόνο του ένα απίστευτο wealth στον καθένα μας από αυτά που κάναμε. Και ίσως εκεί να είχαμε την άποψη ότι κάποιοι άνθρωποι θα ήταν λίγο πιο πίσω, δεν θα ήταν inclusive, δεν θα γινόταν included, ας πούμε, εκεί. Δεν είναι έτσι, γιατί ο καθένας, ξέροντας τι ξέρει και ξέροντας και τι δεν ξέρει, θα μπορούσε να βελτιωθεί. Συνεπώς, εγώ πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι που λέγεται AI, σε όλο το κομμάτι του talent στο μέλλον της εργασίας και της skills. Ωραία, είπαμε για το talent strategy. Όμως η τεχνολογία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βοηθήσει και τα θέματα κοινωνικής ένταξης, ενσωμάτωσης, ποικιλομορφίας, ισότητας, ευκαιριών. Εκεί λοιπόν, τι έχεις να πεις? Αυτό είναι ένα επίσης από τα πράγματα τα οποία με παθιάζουν. Μ' αρέσει πάρα πολύ να μπορώ να δώσω καινούργιες ιδέες στο κομμάτι αυτό. Και εδώ θα σας πω το εξής, ότι ό,τι δεν μετράμε στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να το βελτιώσουμε, προφανώς, έτσι. Άρα, αν κατά κάποιο τρόπο αυτές οι πλατφόρμες είχαν τη δυνατότητα να μετρούν και το engagement ή να έχουμε, ας πούμε, KPIs τα οποία θα λέμε όχι μόνο τι λέει η ίδια η εταιρεία ή ο ίδιος ο οργανισμός, βάζοντας κάποια thresholds ή βάζοντας κάποια ποσοστά, που για μένα είναι πάρα πολύ χαζό αυτό. Δηλαδή, με τα ποσοστά δεν λύνουμε τα προβλήματα. Μόνο με τα ποσοστά εννοώ, έτσι. Τα λύνουμε με το culture, μόνο με το regulations δεν λύνονται τα προβλήματα. Το να πεις, ας πούμε, σε μια εταιρεία πρέπει να έχεις 20% ας πούμε γυναίκες μέσα ή να το κάνεις αυτό 30% ή να το κάνεις 50-50 ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό δεν λύνει τα προβλήματα, γιατί μπορεί να σου το βάλει μέσα και να θέλει να κάνει game the system. Τα πραγματικά προβλήματα θα γίνουν θα λυθούν όταν και άλλα metrics, τα οποία είναι πιο ευρεία, ας πούμε, μπουν μέσα. Αυτό είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνεις πάλι με συστήματα του στυλ AI, γιατί θα βλέπεις ακριβώς και θα είναι δηλαδή ουσιαστικά crowdsourcing η πληροφορία που έχεις. Δεν θα είναι λοιπόν μόνο το ποσοστό, έχω 10 γυναίκες, 20 γυναίκες μέσα στην ομάδα των, έχω στα 10 seats στο startup μου ή στην εταιρεία μου, έχω 5 seats, ας πούμε, στο διοικητικό συμβούλιο. Είναι αυτά τα 5 seats που έχουν οι γυναίκες active, έχουν value. Οι ίδιες οι γυναίκες τη φωνή τους την έχουν ανεβασμένη. Συνεπώς, το engagement γίνεται, τους σεβόμαστε. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει καθαρά με τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε ο καθένας να έχει φωνή μέσα σε κάτι που πριν δεν ήταν δυνατόν να έχει φωνή. Ίσως να ακούγεται λίγο περίεργο αυτό, λίγο, να το πω,
ξέρω εγώ, όλοι είμαστε ίσοι και θα πρέπει να είμαστε όλοι ίσοι και είναι λίγο ουτοπία αυτό το πράγμα. Αλλά τελικά με τέτοιες λογικές και με τέτοια μέτρηξ μπορούν να αυξηθούν το understanding. Να ξέρουμε δηλαδή πραγματικά τι γίνεται μέσα στις επιχειρήσεις μας, μέσα στον κόσμο μας κτλ. Και να επηρεάσουμε εμείς. Ναι, οπότε και πρακτικά δηλαδή, π.χ. μια γυναίκα που είναι περισσότερο εξωστρεφής ή μια γυναίκα που είναι περισσότερο έσωστρεφής, σε ένα meeting μπορεί το AI-powered technology, που μπορεί να είναι Zoom, μπορεί να είναι κάτι άλλο μεθαύριο, να αφήνει την δυνατότητα, να δίνει τη δυνατότητα στην γυναίκα που είναι πιο εσωστρεφής να έχει περισσότερο χρόνο για να μιλήσει και να ακουστεί περισσότερη φωνή της, να το πούμε πολύ πρακτικά. Ένα παράδειγμα είναι αυτό. Αλλά επίσης, και αν δεν μπορεί για κάποιους λόγους να μιλήσει, να κάνει voice share opinion μέσα από ένα θεσμοθετημένο, ας το πω έτσι, branded ουσιαστικά περιβάλλον, όπου θα πει, ας πούμε, την ιδέα της κτλ. Και αυτό θα αναδειχθεί είτε θέλει είτε δεν θέλει αυτός που ήταν ο leader της κουβέντας. Ναι. Είναι μεγάλη το κομμάτι των augmented meeting services που τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, και εγώ έχω εμπλακεί σε κάποια πρόταση με κάποια startups στην Αμερική. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί εκεί πραγματικά δεν κάνεις μόνο keyword searching ή ξέρεις, βλέπεις, ας πούμε, τα to-do κτλ. Βλέπεις όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή παίρνεις τόσο πολλά δεδομένα μέσα από την καθημερινότητα που αν ξέρεις να τα διαβάσεις, από εκεί και πέρα παίρνεις πραγματικά φοβερό actionable intelligence. Mm-hmm. Κάτι που ήθελα να προσθέσουμε στην προηγούμενη ερώτηση είναι τα microtransactions στις γνώσεις που έχει ο κάθε employee. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να δουλεύει σαν CTO σε μια startup και συγχρόνως να παραδίδει public speaking μαθήματα σε φοιτητές. Αυτό πώς μπορεί να υποστηριχθεί με blockchain? Τώρα πήγες, ξέρεις, στο αγαπημένο μου κομμάτι. Ναι, κοίταξε, αυτό είναι αρκετά disruptive, ας πούμε, σαν concept, και το concept είναι το εξής, ότι στην πραγματικότητα δεν έχουμε μια ζωή μέσα σε ένα 9 to 5. Έχουμε μια ζωή που είναι πολύ diverse, πολύπλοκη, σε πολλές ώρες, σε πολλά time zones κτλ. Άρα, στην πραγματικότητα, η γνώση μας, από όπου και να την αποκομίσουμε, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το κάνουμε, στο τέλος να το κάνουμε monetize. Και όταν ζούμε και πιθανώς και μετά που θα έχουμε φύγει για την οικογένειά μας. Αν λοιπόν το microtransactions είναι στην πραγματικότητα, για μένα είναι το μέλλον. Δηλαδή σιγά σιγά όταν θα είμαστε πάρα πολλοί και θα δουλεύουμε από μακριά, θα δούμε ότι είναι καλύτερο να δουλεύεις με πάρα πολλούς συνεργάτες, ενώ vendors ή contractors ή οτιδήποτε άλλο, παρά με έναν. Αν μπορείς αυτό να το κάνεις και να κάνεις scale εκεί, τότε ερχόμαστε από τις δουλειές του 9 to 5 σε δουλειές στην αρχή του 3ωρου, 4ωρου, 2ωρου και μετά θα μπορούμε να πάμε σε microtransactions. Το θέμα είναι, αν νομίζουμε ότι θα πρέπει να σπάσουμε την ημέρα μας σε 500 κομμάτια για να βγάλουμε, ας πούμε, τα χρήματα για να ταΐσουμε, την οικογένειά μας, αυτό είναι λάθος. Πρέπει τα εργαλεία να πάρουν αυτή τη γνώση και να κάνουν microtransactions για μας με minimum δικό μας intervention. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα πράγμα το οποίο λέγεται, εντάξει, αυτό έχει υποθεί εδώ και χρόνια για το κομμάτι του knowledge. Δηλαδή και στην εποχή του αρχικού boom του bitcoin του 2017 βγήκαν πάρα πολλές εταιρείες που κάνουν ICOs για το κομμάτι πώς θα μπορεί να πουλιέται η γνώση σε μικρά κομμάτια. Όπως λέμε ακριβώς ότι θα πουλιέται το art σε μικρά κομμάτια και θα έχεις, ας πούμε, κάποιος θα έχει τη δυνατότητα να πάρει, μέρος ενός πίνακα ή οτιδήποτε άλλο όταν αυτό το πράγμα χωριστεί σε 2.000 κομμάτια και αν από εκεί μεγαλώσει η αξία να έχει και εσύ αυξημένη αξία. Το ίδιο πράγμα γίνεται με τη γνώση, με την εμπειρία και με τις συνεργασίες. Τώρα είναι λίγο πιο φευγάτο αυτό, αλλά εδώ εγώ βλέπω πολύ μεγάλο χώρο στο μέλλον. Είναι απλά 5 με 10 χρόνια πιο μπροστά από ό,τι μιλάμε σήμερα. Ναι, εκτός όμως από το πιο advanced approach και perspective του knowledge business και πολύ απλά, είναι όλοι οι άνθρωποι, ακόμα και σήμερα. Μπορεί κάποιος να δουλεύει το πρωί, όπως είπαμε πριν, CTO και το βράδυ να θέλει να παραδίδει μαθήματα public speaking. Μπορεί να φτιάξει ένα site, να φτιάξει το personal branding του, να φτιάξει ένα online course, να έχει ένα passive income, να χτίζει ένα funnel και να φέρνει καινούριους πελάτες αυτό και να έχει μια παράλληλη δουλειά, ένα παράλληλο income, το οποίο να του δίνει την ελευθερία που εκείνος τελικά θέλει. Άρα και πολύ απλά,
χωρίς blockchain και χωρίς πολύπλοκα πράγματα. Και αυτό το βλέπω και εγώ από ανθρώπους που συμβουλεύω, εκτός από εταιρείες που συμβουλεύω για branding και επιχειρηματικότητα και marketing, συμβουλεύω και προσωπικότητες, οι οποίοι έρχονται σε μένα, είτε είναι ψυχολόγοι, φαρμακοποιοί, διάφορα επαγγέλματα, επιχειρηματίες, πιο creative καλλιτέχνες. Και ουσιαστικά αυτό που λέμε είναι ότι βρίσκουμε τις ιδέες και τα μηνύματα και το knowledge που έχουν. Και αυτό με τον κατάλληλο τρόπο μπορεί να το προσφέρουν και έξω σε κάποιον. Και ουσιαστικά τι να το κάνουν, να το γλιτώσουν χρόνο. Γιατί κάποιος θέλει την πληροφορία που έχεις εσύ, αντί να περάσει όλα τα βήματα για να χτίσει την επιχείρησή του, για να κάνει καλύτερο public speaking, για να φτιάξει και ένα, ας το πούμε πάρα πολύ απλό, ένα σεμεδάκι της γιαγιάς, ένα σκουφάκι. Κάποιος μπορεί να βγει εκεί έξω, να φτιάξει ένα βιντεάκι στο YouTube και να εξηγήσει πώς να φτιάξει ένα σκουφάκι. Κάποιος δεν το ξέρει. Όταν οι άλλοι λοιπόν φτιάχνουν το σκουφάκι, μπορεί κάποιος να θέλει να πληρώσει 10 και 20 ευρώ για να αγοράσει αυτό το μάθημα και να του επισπεύσει στον χρόνο για να φτιάξει αυτό το σκουφάκι. Να το πάρουν πάρα πολύ απλά. Ναι. Κοίταξε, αυτό υπάρχει και χρόνια τώρα. Δηλαδή, όλες οι πλατφόρμες που κάνουν το matchmaking μεταξύ ζητάω και δίνω, κυρίως σε knowledge working ή με τα YouTube κτλ. Πήγα προς τα εκεί. Απλά εγώ μιλάω όταν τελικά αυτό ξεφεύγει από το one-to-one και γίνεται scale. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, από κάθε transaction το οποίο εκμεταλλεύεται, το παίρνει κάποιος για να μάθει. Πρώτα απ' όλα είναι το discovery της πληροφορίας. Δηλαδή, η γνώση δεν είναι μόνο ότι είναι εκεί. Πρέπει να σου κάνει κάποιος discovery τη σωστή γνώση για το δικό σου κομμάτι του puzzle. Έτσι, άρα αυτό δεν είναι πάντα ένα μοντέλο το οποίο είναι pull. Δηλαδή, πας εσύ και ψάχνεις και βρίσκεις κτλ. Μπορεί να είναι και push. Αν λοιπόν κάποιος σε ξέρει πολύ καλά, ξέρει και το πρόβλημά σου, ξέρει τι να σου προσφέρει. Αυτό γίνεται στους ανθρώπους. Δηλαδή, λέμε, γνωρίζουμε κάποιον άνθρωπο και μου λέει: έχει ένα πρόβλημα. Θα του πω: η Στέφη, ας πούμε, είναι ο άνθρωπός σου. Αυτό το matchmaking που έκανα εκείνη τη στιγμή, στην πραγματικότητα, είναι φιλικό, είναι to the point, αλλά κανένας μας, ίσως οι δύο εσείς, τα δύο μέλη να βγάλετε κάποια χρήματα, αλλά τα between δεν συμμετέχουν. Βέβαια θα μου πεις, όλα πληρώνονται. Όταν πας σε scale, σε πλατφόρμες οι οποίες κάνουν scale, τελικά πρέπει να έχεις ένα incentive για όλους. Έτσι, γι' αυτό και μιλάω λίγο πιο πολύ για το κομμάτι του automation εκεί πάνω στο incentive. Ναι, για να μπορεί να γίνει at scale, ακριβώς αυτό. Πάμε λίγο στην Ελλάδα και στους μεγάλους vendors στο εξωτερικό. Τι κάνουν στους τομείς που αναφέραμε μέχρι τώρα? Ναι, κοίταξε τώρα εδώ πιάσαμε αρκετά πράγματα. Οι μεγάλοι vendors έχουν να κάνουν με την καθημερινή μας εργασία. Δηλαδή η Microsoft, η Google, η Cisco, η Oracle, η Salesforce, η Zoom. Αυτοί οι vendors είναι πιο η Slack. Είναι πιο πολύ στο καθημερινό μας collaboration, team working, communication κτλ. Έχουν τεράστια δυνατότητα καταρχήν γιατί περνάνε από μέσα τους, από πάνω τους, περνάει όλη αυτή την πληροφορία. Έχουν τεράστια δυνατότητα λοιπόν να διαβάσουν αυτή την πληροφορία με τον καλό εννοούμενο σκοπό, έτσι προφανώς, και να σου δώσουν αξία. Άρα όλοι αυτοί οι vendors κάνουν κάτι αυτή τη στιγμή για τους εργαζόμενους, για τους πελάτες τους. Αυτοί που έχουν υπερισχύσει τα τελευταία, μέσα στην πανδημία, είναι στην πραγματικότητα τα meetings και το κομμάτι του everyday, δηλαδή αυτό που λέμε mail, office, whatever. Αυτό το κομμάτι, συν το team working, όπως είναι ας πούμε οι πλατφόρμες όπως είναι το Teams, το Slack και παρόμοιες πλατφόρμες. Καταλαβαίνετε ότι αυτά, όσο είναι σιλό και δεν μπορούμε να τα βγάλουμε απ' έξω, δηλαδή όσο εγώ δουλεύω μέσα σε μια εταιρεία και κάποιες ιδέες δεν μπορώ να τις βγάλω απ' έξω γιατί είμαι περιορισμένος, τόσο περιορισμένα θα είναι και όλα αυτά τα μοντέλα. Οι ίδιες οι εταιρείες πλέον αρχίζουν και κάνουν bridge μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού κάτω από ορισμένες συνθήκες. Τιμώντας προφανώς το privacy και το security των εταιριών, αλλά καταλαβαίνουν πλέον ότι η πληροφορία δεν είναι μέσα σε ένα σιλό, μέσα σε μια εταιρεία. Έτσι, αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ είναι ότι μοιράζουμε ουσιαστικά τεχνολογία, γνώση, ιδέες κτλ. Σε ένα πολύ μεγάλο κρατήριο. Αυτό δεν μπορεί να μείνει μέσα σε μια εταιρεία. Έτσι, προφανώς. Άρα, όλοι οι vendors αυτή τη στιγμή κοιτάνε πώς θα αξιοποιήσουν προς όφελός τους, προφανώς, αλλά και των εργαζομένων και των ανθρώπων που σερβίρουν, των πελατών τους, την πληροφορία η οποία υπάρχει μέσα εκεί. Αυτό που δεν μπορούν αυτοί οι vendors να κάνουν, και αυτό είναι λίγο πιο μακριά, αλλά δουλεύουν προς αυτή την κατεύθυνση, είναι να κάνουν claim
αυτό που θα λέγαμε το single source of truth. Δηλαδή, κανένας από αυτούς δεν έχει το single source of truth το δικό μου. Και να σου πω ένα παράδειγμα. Εγώ έχω ένα communication, να το πω έτσι, toolset, το οποίο είναι το email μου, το Gmail μου, το Twitter, το LinkedIn, το WhatsApp, το Cisco, το Zoom, δουλεύω αυτή τη στιγμή με πάρα πολλά εργαλεία καθημερινά και ο καθένας μου στέλνει εκεί που τον βολεύει και εγώ απαντάω εκεί που τους βολεύει. Όταν έχει να κάνει με τη δουλειά, προφανώς αυτό έχει να κάνει με ένα path. Δεν μπορεί να μιλάς δηλαδή απ' έξω. Αλλά τότε το εργαλείο που έχεις από τη δουλειά σου, ας πούμε το Office 365 που έχουμε στην εταιρεία, δεν μπορεί να καταλάβει τη δικιά μου το 100% των δυνατοτήτων μου. Έτσι. Άρα βλέπει αυτό που βλέπει. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, γιατί δουλεύει σε σιλό. Έτσι. Θα μου πεις τώρα, μπορούμε να βγάλουμε και να ενώσουμε όλα τα εργαλεία κάπου. One inbox. Είναι το ιδανικό. Ναι. Δεν είναι μόνο το inbox. Είναι όλο το communication. Για τα email υπάρχει ένα ωραίο εργαλείο, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα, το Polymail. Αλλά το One Inbox... Φτιάχνονται και τέτοια εργαλεία, και για τα messaging κομμάτια. Ναι. Απλά το θέμα είναι ότι όταν αρχίσεις και σπάσεις ουσιαστικά τα σιλό, αρχίσεις και έχεις θέματα με το privacy. Έχεις θέματα με το IP, με το intellectual property, έχεις άλλα θέματα τα οποία οι εταιρείες από μόνες τους, οι εταιρείες, τώρα δεν μιλάμε μόνο για Ελλάδα, ξαναλέω, για όλες τις εταιρείες, αρχίζουν και βλέπουν πώς θα τα κάνουν compensate. Ένα παράδειγμα είναι ότι μέσα στον κορονοϊό έγιναν συνεργασίες μεταξύ φαρμακευτικών που δεν μιλούσαν για χρόνια, ήταν εχθροί και δεν μοίραζαν ποτέ δεδομένα. Και σήμερα αρχίζουν και μοιράζουν δεδομένα. Βάλανε δηλαδή δεδομένα και οι δυο στο τραπέζι. Αυτό το πράγμα, αν γινόταν από πολλές μεριές, ας το πω έτσι, της καθημερινότητάς μας, να ξέρετε ότι θα είχαμε πολύ πιο εύκολα λυμμένα τα μεγάλα προβλήματα, ας πούμε, και του business και της ανθρωπότητας. Αυτό το πιστεύω ακράδαντα. Και σε κρατικό επίπεδο, στο governance, πόσα πράγματα τώρα έχουν ψηφιοποιηθεί και έχουν ενωθεί και έχουν γίνει integrate. Δεν το συζητάμε εκεί. Γιατί άμα ας πούμε, οι διάφορες υπηρεσίες μιλούσαν μεταξύ τους, είναι αυτό που λέμε το αυτονόητο, το οποίο δεν γίνεται, ας πούμε, και ενώ έγινε σε 2-3 μήνες γρήγορα, τελικά είπαμε, ας πούμε, τι κάναμε και δεν το κάναμε τόσα χρόνια. Μα κάτι πολύ απλό ήταν στην Αττική Οδό και σε όλα τα διόδια να έχεις ένα pass και όχι 15 pass. Αυτό λοιπόν το αυτονόητο, αυτό το αυτονόητο που λέμε, οι άνθρωποι της πληροφορικής παλεύουν να το κάνουν τα περισσότερα χρόνια. Αυτό που δεν μπορούμε να καταλάβουν είναι γιατί δεν γίνεται. Σε αυτό το σημείο να πω ότι όποιος θέλει μπορεί να έρθει για Q&As με τον Σωτήρη. Πατάτε δεξιά κάτω το χεράκι και σας ανεβάζω πάνω στο stage και μπορεί να ρωτήσετε ό,τι θέλετε το Σωτήρη. Σωτήρη, μέχρι να πατήσουν και να ανέβουν πάνω, θα ήθελα και τη γνώμη σου για το e-commerce τώρα. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Μια αλλαγή εκβάθρων. Αυτό που ουσιαστικά τα τελευταία χρόνια υπήρχαν 2-3 μεγάλοι και εντάξει, είχαν κάποιους πιστούς που δουλεύαν μαζί τους. Δηλαδή, εγώ δούλευα e-commerce έτσι κι αλλιώς από πολλά χρόνια, αλλά τώρα βλέπω τα πράγματα να αλλάζουν. Άρα, το πώς θα γίνει democratize το e-commerce και το είδα και σε αυτό που κάνεις εσύ, Στέφη, είναι μια φοβερή ιδέα το πώς θα κάνεις democratize για το μικρότερο, ακόμα και αυτό που έχει ένα μαγαζάκι που δεν μπορούσε να ανταγωνιστεί στην πραγματικότητα τα θηρία. Άρα, για να μην εξαφανιστούν αυτές οι επιχειρήσεις, πρέπει να κάνουν ένα γρήγορο forced ουσιαστικά μετασχηματισμό. Forced. Αντί για forced quit στο λάθος, στο... ναι, forced και δυστυχώς ή ευτυχώς χρειαζόμαστε ένα μεγάλο event, δυσάρεστο ή όχι, για να μας ταρακουνήσει. Να μας ταρακουνήσει είτε είναι στην προσωπική μας ζωή, είτε στην επαγγελματική. Τώρα η πανδημία τι έκανε ουσιαστικά? Έκανε reinforce το belief ότι χρειάζεται να γίνει αυτό το digital transformation. Μαγαζάκια στις γειτονιές, τα οποία αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουν προϊόντα και stock, τα οποία είναι αδιάθετα και δεν τα πουλάνε, επειδή μέχρι τώρα φοβόντουσαν. Γιατί τι σκεφτόντουσαν, ότι είναι πάρα πολύ περίπλοκο ή ότι είναι πάρα πολύ ακριβό ή απλά δεν ήξεραν πώς να το ξεκινήσουν. Δεν βλέπω κανέναν να ανεβαίνει πάνω ή δεν έχει ζητήσει κανένας. Γιατί εγώ δεν είμαι. Δεν έχει ζητήσει κάποιος τώρα, οπότε μπορεί να ανεβάσουμε την Ελένη ή τον Βασίλη. Βεβαίως. Ελένη Ραχανιώτου. Ναι. Ελένη, σε κάλεσα. Αν θέλεις, πατάς το accept. Ή ποιος άλλος μου είπες? Η Μιλέδη, βλέπω δίπλα. Ωραία. Βλέπω το Βασίλη τον Παπακοσταντίνου.
Εγώ τους κάνω invite και μετά θα πρέπει εκεί να κάνουν accept. Οκ. Βασίλης, Μιλέβη και Ελένη. Το Θάνο. Ο Βασίλης είναι εδώ μαζί μας. Και η Μιλέβη, τέλεια. Ωραία. Βασίλη, αφού ήσουν ο πρώτος. Καλησπέρα, Στήρη. Καλησπέρα, Στέφη. Καλησπέρα. Δεν πιστεύω να με κάνεις για να τραγουδήσω, έτσι. Πολύ ενδιαφέρον συζήτηση. Δεν την πρόλαβα όλη γιατί ήμουν στο DLD και τώρα τελείωσα και μετακόμισα. Το θέμα της συνεργασίας, δεν ξέρω αν το συζητήσετε προηγουμένως, στα silos, θίξατε καθόλου το θέμα του πώς μπορούν να ανταλλάσσονται δεδομένα σε διάφορα επίπεδα χωρίς να επηρεάζεται πάρα πολύ το θέμα της εμπιστευτικότητας. Το ανέφερες κάπου με τις φαρμακευτικές, αλλά τι νομίζεις ότι σε αυτή τη συζήτηση μπορεί να προσφέρει το blockchain? Είναι πολύ καλή ερώτηση, Βασίλη. Το ανέφερε έτσι πολύ γρήγορα. Εδώ πιστεύω καταρχήν είναι ότι αυτά έχουν να κάνουν καταρχήν με τις κουλτούρες των επιχειρήσεων. Το blockchain αυτό που μπορεί να δώσει είναι ένα transparency για το τι γίνεται, που υπάρχει. Ξέρετε, το πρόβλημα στην καθημερινότητα είναι ότι τελικά πολλές φορές γίνεται breach στο trust από ανθρώπους που ακούνε κάτι, βγαίνουν έξω, το λένε, κάνουν άλλα πράγματα και τελικά ο original author δεν παίρνει ποτέ το accreditation ή συμβαίνει κάτι άλλο. Ενώ αν είχαμε τη δυνατότητα να τελικά όλοι να κάνουν accept ένα πρωτόκολλο στο οποίο θα ήταν πολύ ξεκάθαρη ο διαμοιρασμός, ας το πούμε έτσι, όχι αρχείων, γνώσης κυρίως, τότε θα ήταν προς το συμφέρον όλων. Εγώ έχω δουλέψει προς αυτή την κατεύθυνση με την έννοια ότι το blockchain είναι ένα από τα σημεία τα οποία διασφαλίζουν και με τα contracts. Έτσι, διασφαλίζουν ότι αυτό το πράγμα που έχει υποθεί, που έχει συμφωνηθεί θα παραμείνει έτσι και δεν θα αλλάξει, αλλά ταυτόχρονα διασφαλίζουν ότι διασφαλίζουν το alignment των interests, έτσι, κατά κάποιο τρόπο. Εφόσον βέβαια τα 2, 4, 5, 10 parties, ας πούμε, θέλουν να έχουν alignment. Πιστεύω λοιπόν ότι θα δουλέψουμε πάρα πολύ προς αυτή την κατεύθυνση και θα δούμε ακόμα και περισσότερα πράγματα και το κομμάτι του trust θα πρέπει να περάσει μέσα από εκεί. Απλά εκεί χρειάζονται πάρα πολύ οι υπηρεσίες των ανθρώπων που έχουν να κάνουν με τα νομικά, ώστε να καταλαβαίνουν και αυτοί περισσότερο, γιατί δεν είναι όλοι οι νομικοί που έχουν καταλάβει ακριβώς τι γίνεται με το blockchain. Περισσότεροι μπερδεύονται λίγο με το κομμάτι των cryptocurrencies κτλ. Και φεύγουν μακριά γιατί θεωρούν ότι είναι ένα ρίσκο. Το blockchain είναι μια τεχνολογία η οποία μπορεί στην πραγματικότητα να σου δώσει πάρα πολλές λύσεις για πράγματα τα οποία δεν γινόταν πριν. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Μιλέβη, έχεις κάποιο... Ναι, βέβαια, Βασίλη, ναι. Δεν ξέρω, έχεις δει καθόλου... Σε χάσαμε, Βασίλη, δεν σε ακούσαμε. Λέω, αν έχεις υπόψη σου μια τεχνολογία καινούρια που λέγεται Stacks 2, η οποία φέρνει contracts, επειδή τα ανέφερες, στο bitcoin και τα κάνει πιο secure. Και ήθελα να δω αν έχεις ασχοληθεί καθόλου και αν έχεις κάποια άποψη. Συγκεκριμένη όχι. Έχω ασχοληθεί εδώ και χρόνια με τα contracts, αλλά απλά τα contracts έχουν, να το πω έτσι, έχουν κάποια θέματα με το αν το contract περιλαμβάνει ουσιαστικά και, να το πω, ενδιάμεσες υπηρεσίες, πώς λέγεται, δεν το θυμάμαι κιόλας, το ότι κάποιος πληρώνεται στη μέση, δεν μπορώ να θυμηθώ τα ελληνικά τώρα, ούτε τα αγγλικό, έχω κολλήσει. Όχι, το συγκεκριμένο πάντως δεν το ξέρω, Βασίλη, και θα το ψάξω, θα μου πεις κιόλας που θα το βρω. Είναι ενδιαφέρον. Οκ, Stacks 2. Okay. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Μιλέβη. Καλησπέρα σας, πολύ ωραία συζήτηση. Σωτήρη, είσαι χήμαρος, έχω να πω. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ το θέμα της παραγωγικότητας, ειδικά σε ένα περιβάλλον που είναι εντελώς virtual, όπως όλοι ζούμε τον τελευταίο καιρό και που νιώθουμε την ανάγκη να είμαστε συνεχώς σε virtual meetings, ακόμη και αν αυτά δεν χρειάζονται. Υπάρχει ένα φοβερό site που έχει ένα infographic
Θα το μοιραστώ, Σωτήρη, να το έχεις και εσύ, δεν ξέρω αν το έχεις εντοπίσει, το atlassian.com. Έχει ένα καταπληκτικό infographic για το χρόνο που χάνουμε σε meetings, τσεκάροντας email κτλ. Και γενικά οι έρευνες, οι τελευταίες, έχουν δείξει ότι με το shift στο remote work ο κόσμος έχει πάθει μια υπερβολική δόση από virtual meetings και υπάρχουν και τέλος πάντων τάση για burnout. Υπάρχουν κάποιες έρευνες οι οποίες δείχνουν ότι ο φόρτος έχει αυξηθεί και οι εργαζόμενοι τείνουν να οδηγηθούν σε υπερκόπωση. Ένα από τα πράγματα που υπάρχει, γιατί αναφέρθηκες λίγο στους μεγάλους vendors και ο σκοπός μου εδώ δεν είναι να κάνω διαφήμιση, ο σκοπός μου είναι να πω μια περιοχή στην οποία τουλάχιστον εμείς δουλεύουμε στη Microsoft και το λέω πιο πολύ για να δείξω την τάση, είναι αυτό το κομμάτι του streamline, του collaboration και του productivity, το οποίο δεν αφορά μόνο πλατφόρμες όπως Teams και τα λοιπά ή Zoom αντίστοιχα, Webex σε άλλους vendors, αλλά τη δυνατότητα ο κάθε χρήστης να έχει το προσωπικό του dashboard και να βλέπει πού αφιερώνει το χρόνο του. Ποια meetings ήταν παραγωγικά και ποια δεν ήταν. Θα μου πεις πώς θα εξηγήσει αν τα meetings δεν ήταν παραγωγικά. Γιατί δεν είχαν ατζέντα ή γιατί ο χρήστης εκείνη την ώρα έκανε multitasking κτλ. Και να σου κάνει κάποια recommendations. Το recommendation θα μπορούσε να είναι ότι έχεις πολύ καιρό να μιλήσεις με τον τάδε, ο οποίος είναι, ας πούμε, ένας peer σου ή με τον οποίο θα έπρεπε να έχεις θεωρητικά μια συνεργασία κτλ. Όσο και να ακούγεται scary, μπορεί να βοηθήσει, διότι με βάση τα data υπάρχουν patterns και τα patterns δείχνουν αυτοί που είναι πιο αποδοτικοί και πιο παραγωγικοί έχουν κάποια συγκεκριμένα habits στην εργασία, κάποιες συνήθειες. Οπότε ο αλγόριθμος λοιπόν έρχεται να σου πει μήπως να σκεφτείς κάτι διαφορετικό. Αυτό υπάρχει αυτή τη στιγμή, λειτουργεί, είναι δηλαδή εφαρμόσιμο. Υπάρχει το dashboard, ανακοινώσαμε πρόσφατα και το Viva Insights που έχει αυτή τη λογική. Το προσωπικό dashboard του χρήστη. Υπάρχει όμως και aggregated με anonymized data για τις εταιρείες, διότι και οι εταιρείες πρέπει να έρθουν σε ένα προβληματισμό για το πού οι εργαζόμενοι χάνουν χρόνο, ποιες διαδικασίες είναι παραγωγικές και ποιες διαδικασίες δεν είναι παραγωγικές. Εδώ λοιπόν υπάρχει πάρα πολύ ψωμί, το οποίο πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα θα δούμε πολύ περισσότερες εταιρείες να υιοθετούν τέτοιες λύσεις και τους vendors βέβαια να αυξάνουν λίγο το sophistication αυτών των λύσεων. Πάρα πολύ ωραία, Μιλέδη, ευχαριστώ. Και αυτό το infographic το ξέρω χρόνια τώρα. Εντάξει. Πρωτοβουλία, ναι, είναι το αγαπημένο μου. Είναι υποτιμημένο για τη δικιά μου περίπτωση, δηλαδή τα νούμερα που δείχνει είναι πολύ μικρά, αλλά γενικά σου δείχνει όμως, σε βάζει σε ένα προβληματισμό. Συμφωνώ. Είναι περίπου, νομίζω ότι είναι το 17, το 16 κάπου το ξεπερνάνε εκείνο. Ναι. Αλλά σήμερα έχει αλλάξει τόσο πολύ. Όντως το κομμάτι, αυτό που λες με το Viva κατά το παρακολουθώ και εγώ πολύ, πολύ κοντά από αυτό που ανακοίνωσε και ο Σάντια Νατέλα. Είναι και στη δουλειά που κάνω ουσιαστικά στην καθημερινότητά μου να βλέπω τέτοια πράγματα και πώς μπορούμε και αυτά να τα δώσουμε στους πελάτες. Ένα πράγμα που έχω να πω εδώ είναι ότι για να δουλέψει το personal dashboard end-to-end για έναν χρήστη, για έναν individual ουσιαστικά, για έναν knowledge worker, πρέπει να περιλαμβάνει όλη την πληροφορία. Δηλαδή, πρέπει στην πραγματικότητα να κάνεις ένα integrate μεταξύ διαφόρων πλατφορμών ακριβώς, γιατί εγώ, ας πούμε, μπορεί να έχω στο ημερολόγιο μου ένα call, αλλά εκείνη την ώρα προφανώς να γίνεται με Zoom ή να γίνεται με Webex ή να γίνεται τηλεφωνικά. Ή μπορεί να μην έχω ένα call. Το comment που έκανες για τα silo, συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Οπότε εκεί αρχίζουμε λίγο και μπαίνουμε στο κομμάτι των συμφερόντων των μεγάλων εταιριών και πώς αυτές συνεργάζονται μεταξύ τους. Και εκεί θα πω ότι όταν υπάρχει μια λύση η οποία μπορεί να κάνει incorporate και τα τρία αυτά, γιατί έτσι έχει φτιαχτεί από την αρχή, αυτή η λύση θα πετύχει. Έτσι, και κάποια στιγμή θα αγοραστεί προφανώς από ένα από τους τρεις. Και κάποια στιγμή θα εξαγοραστεί, ναι. Έτσι γίνεται συνήθως. Εντάξει. Ελένη. Καλησπέρα και από μένα. Πολύ ωραία συζήτηση σίγουρα. Ωραία επίσης να περνά και το πρωί της Κυριακής εδώ στο Seattle ακούγοντάς σας. Οπότε ευχαριστώ γι' αυτό. Για μένα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η χρήση
Σωτήρη νωρίτερα, σε σχέση με το σύστημα, με μετατόπιση καριέρας και μονοπατιού ανθρώπων, ιδιαίτερα την ώρα αυτή που το τελευταίους 12 μήνες πανδημίας και γενικότερα βέβαια υπήρχε αυτό το θέμα, αλλά νομίζω ότι έγινε μια επιτάχυνση αναγκαιότητας ανθρώπων να δουν πάλι την καριέρα τους, να σκεφτούν πού μπορούν να μετακινηθούν, και αυτά τα microtransactions σε επίπεδο έβρεσης και αλλαγής γνωστικού πεδίου ή εξέλιξης, δεν είναι απαραίτητα αυτό που ονομάζουμε reskilling, το να επανεκπαιδευτώ σε κάτι εντελώς καινούριο ως πεδίο γνώσης, αλλά ακόμα και upskilling, να εξελίξω τη γνώση μου και να πάω πιο βαθιά, πιθανότατα να εξειδικευτώ σε κάποιο τομέα όπου με ενδιαφέρει, βρίσκομαι ήδη, αλλά με ενδιαφέρει να εξειδικευτώ ακόμα περισσότερο. Αυτό λοιπόν στην Αμερική, αλλά γενικότερα σε κάποιες άλλες χώρες, παρατηρώ με πολύ μεγάλη τάση, όπου γίνεται επένδυση και από ιδιωτικό τομέα και από δημόσιο τομέα στην έβρεση των κατάλληλων μονοπατιών, γνωστικών μονοπατιών, και πώς δίνουν αυτή τη πληροφορία σε microtransactions, αυτή τη γνώση σε microtransactions, ώστε πολίτες σε ευρεία κλίμακα, communities, να μπορέσουν να αλλάξουν δουλειά και για ένα καλύτερο μέλλον πιθανότατα, έτσι, οικονομικό, σίγουρα κοινωνικό κτλ. Εδώ, ναι, θα ήθελα πάρα πολύ, Σωτήρη, επίσης να επεκτείνεις λίγο τις απόψεις σου σε αυτό. Έχω δει πολλές πρωτοβουλίες εδώ Αμερική, όπως είπα, και από ιδιωτικό τομέα και από δημόσιο. Θα είχε ενδιαφέρον πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε λίγο περισσότερο το κομμάτι τεχνητής νοημοσύνης σε επίπεδο διάδοσης και διάθεσης τέτοιο microtransaction γνωστικού αντικειμένου, ώστε να μπορέσουν πάρα πολλοί άνθρωποι σε μεγάλη κλίμακα να, όπως είπα, να κάνουν upskill or reskill στην ουσία το γνωστικό τους πεδίο. Λέμη, καταρχήν σε ευχαριστώ που ήρθες από το Σιάτλ σήμερα να μας ακούσεις. Έτσι. Χαρά μου, χαρά μου. Αλλά αυτό δείχνει και τη δύναμη αυτού του μέσου που είναι real time ανά τον κόσμο τώρα, έτσι, δηλαδή πραγματικά. Είναι βέβαια στα ελληνικά προφανώς, αλλά έχουμε Έλληνες εδώ από παντού. Το κομμάτι των microtransactions, όπως είπα και νωρίτερα, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε, Στέφη. Ναι, παρακαλώ. Το κομμάτι των microtransactions είναι σημαντικό, γιατί όχι μόνο οι άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή ψάχνουν να κάνουν το upskill και το reskill τους και δεν έχουν ακριβώς το πού θα βρουν αυτή την πληροφορία, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, να το πω έτσι, μέσα από μετά την πανδημία, χάνουν και θα χάσουν τις δουλειές τους. Άνθρωποι οι οποίοι είναι χρόνια σε μεγάλες επιχειρήσεις με τεράστια γνώση, και επειδή αυτές οι επιχειρήσεις θα αναγκαστούν να κόψουν θέσεις εργασίας και να αλλάξουν τα μοντέλα τους, αυτοί οι άνθρωποι θα μείνουν εκτός αγοράς εργασίας για πολλά χρόνια, μέχρι να ξαναβρούν ή να μην ξαναβρούν ποτέ μέχρι την, ας το πω έτσι, την επίσημη ηλικία συνταξιοδότησης. Τα μοντέλα λοιπόν αυτά είναι μοντέλα που μπορούν να κάνουν heal αυτό το πρόβλημα, γιατί ακριβώς αυτοί οι άνθρωποι με τη βοήθεια τέτοιων εργαλείων μπορούν να κάνουν πρώτα απ' όλα ένα συγκεκριμένο upskill ή reskill στις δεξιότητες τους μέσα από πλατφόρμες e-learning ή, να το πω έτσι, paid ή free. Έτσι, αναγκαστικά δηλαδή θα είναι ό,τι μπορεί ο καθένας. Και από εκεί και πέρα να ξαναβγούν στην αγορά εργασίας, όχι μόνο με ένα LinkedIn profile ή ένα Twitter account ή ξέρω εγώ ένα Clubhouse, μια Clubhouse συνομιλία, αλλά να μπορεί ουσιαστικά να τους ανακαλύψει το σύστημα πάρα πολύ εύκολα και να κάνουν monetize τη γνώση τους. Αυτό για μένα είναι το επόμενο μεγάλο πράγμα. Τώρα στην Ελλάδα θα πω το εξής: είδα κάτι να γίνεται εδώ και ένα χρόνο, το οποίο στην αρχή το θεώρησα another, ξέρω εγώ, public sector idea, ξέρω εγώ. Δεν θέλω να το υποβαθμίσω, αλλά είπα στην αρχή, λέγεται η Ψηφιακή Ακαδημία Πολιτών. Στην αρχή λοιπόν είπα, okay, τι είναι αυτό, πάω, βλέπω το site και λέω, ok, είναι ένα portal το οποίο οδηγεί σε κάποια free μαθήματα. Πολύ ωραία. Ποιος θα τα κάνει αυτά τα free μαθήματα, τι θα καταλάβει η πολιτεία από αυτό. Είναι μια πρωτοβουλία καταρχήν που όσο άρχισα να την σκέφτομαι και να μιλάω με κάποιο κόσμο,
μου ερχόταν περισσότερες ιδέες. Στην πραγματικότητα είναι ένα πόρταλ όντως που ξεκινάει και μπορεί να σου δώσει ένα τεστ αυτοαξιολόγησης για κάποια πράγματα, αλλά επειδή δεν έχει ακόμη μέσα identification, το identity δηλαδή του ποιος είσαι, δεν γίνεται, είναι και δημόσιο και ίσως να φοβόταν και το θέμα του GDPR των δεδομένων κτλ. Και τι μαθαίνεις, σου δίνει όμως ένα δρόμο να πας να βρεις κάποια μαθήματα τα οποία πιθανώς να τα βρίσκεις και μόνος, αλλά τα βάζεις κάπου κάτω θεματικά και τα κάνει classify. Εκεί λοιπόν έχει providers γνώσης και e-learning μαθημάτων, MOOCs κυρίως δηλαδή, στους οποίους μπορείς να μπεις μέσα, να πάρεις το credential, είτε είναι free είτε μπορεί να είναι και κάποιο το οποίο θα πληρώσει για να πάρεις το επίσημο credential και να γυρίσεις πίσω και να πεις εγώ το πήρα και άρα να μάθει κάτι και πίσω στην πλατφόρμα. Αυτή η πλατφόρμα σήμερα έτσι όπως είναι, επειδή στην αρχή έβαλα την κόρη μου, της λέω εδώ, θέλεις να δεις κάτι και μου λέει να δω. Πάμε ξέρω εγώ, η κόρη που φυσικά δεν θα είναι και λάπτοπ ας πούμε να το κάνει, πήγε από το κινητό της. Είδε λοιπόν ένα UI, ας πούμε, ένα user interface, το οποίο δεν της έκανε κλικ. Λέει, τι είναι αυτό τώρα, τετραγωνάκια βλέπω, χρώματα κτλ. Δεν είμαι εγώ γι' αυτά, άντε πάει. Και ξέρω, όχι ρε, εσύ κάτσε λίγο εδώ πέρα, μην φεύγεις, δηλαδή δες λίγο τι έχει μέσα, και πραγματικά πήγαμε παραμέσα, πήγε στο ETX και έκανε ένα course, το ξεκίνησε μέσα από εκεί. Το θέμα είναι ότι αυτή η πλατφόρμα δεν κατάλαβε τίποτα για το τι έκανε η κόρη. Γιατί δεν είχε identity μέσα, γιατί δεν ξέρει πού πήγε, δεν την παρακολούθησε την ώρα που ήταν εκεί και δεν τη βοήθησε στο social interaction με άλλα άτομα της ηλικίας της ή άλλα άτομα των ομάδων μέσα στην τρίτη πλατφόρμα. Αυτό λοιπόν είναι ένα συγκεκριμένο παράδειγμα του πώς μπορούμε να δώσουμε αξία με τέτοιες τεχνολογίες, οι οποίες ας πούμε, στο learning θα σε βάλουν μέσα σε ένα closed loop με άλλους ανθρώπους και από εκεί πέρα θα πάρουμε πίσω την αξία του τι έμαθε ο κάθε άνθρωπος, τι προβλήματα αντιμετώπισε, με ποιον μίλησε, αν θέλει να το δώσει και τι αξία βρέθηκε και αυτούς τους ανθρώπους να τους κάνουμε enable για να βοηθήσουν κι άλλους. Άρα να φτιαχτούν communities. Τώρα δεν ξέρω αν ξέφυγα από το θέμα, αλλά είπα περίπου τι βλέπω να γίνει στην Ελλάδα. Για μένα, έτσι όπως κατέληξα να το βλέπω και να έχω παθιαστεί με αυτό το Digital Academy, Citizen Academy, είναι ότι μπορεί να αποτελέσει το μεγάλο όραμα για τα επόμενα 10 χρόνια για την Ελλάδα. Δηλαδή να γίνει μια προσπάθεια η οποία όχι μόνο θα ενισχύσει τις προσπάθειες για τον brain gain που έρχονται από την κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση πρέπει να το κάνει αυτό, αλλά να πάει και ένα level παραπέρα και να κάνει μαζικά upskill και reskill στους ανθρώπους μας, ενώ στους πολίτες μας. Σωτήρη, να κάνω μια ερώτηση σχετικά. Καταρχήν το θέμα της Ψηφιακής Ακαδημίας Πολιτών, συμφωνώ απόλυτα ότι είναι ένα μεγάλο project το οποίο θα μπορούσε να δώσει δρόμους. Ένας άλλος προβληματισμός από την ελληνική κυβέρνηση και θα παρακολουθεί στην αρθρογραφία έχει να κάνει με τους λεγόμενους ψηφιακούς νομάδες που στην ευρεία έννοια του όρου μετά τον κορονοϊό δεν είναι πια οι άνθρωποι, οι freelancers που ξέραμε, προγραμματιστές, οι designers οι οποίοι γυρνούσαν τον κόσμο και δουλεύανε απομακρυσμένα. Είναι και οι λεγόμενοι remote workers, οι οποίοι είναι πια εργαζόμενοι επιχειρήσεων, οι οποίοι δουλεύουν off-site. Ποια είναι η γνώμη σου για τα ελληνικά δρόμενα και τους ψηφιακούς νομάδες? Πιστεύεις ότι αυτά που έχουν γίνει μέχρι τώρα είναι αρκετά για να προσελκύσει teleworkers από την Ευρώπη και βέβαια να αναστρέψει και το brain drain? Λοιπόν, θα σου πω, Μιλέδη, ότι σε κάθε μέρα έχω τουλάχιστον μια κουβέντα για αυτό το πράγμα με κάποιον. Και η άποψή μου είναι, μεταβάλλεται βέβαια, γιατί διαβάζω και εγώ περισσότερα, μαθαίνω περισσότερα, αλλά είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί καταρχήν όταν θα έρθουν εδώ για να δουλέψουν θέλουν να έχουν κάποια standards, ακριβώς επειδή θέλουν quality στη δουλειά τους. Άρα πέρα από την ομορφιά, τη θάλασσα, τα βουνά, τις δυνατότητες να βρίσκονται στην Ελλάδα κτλ., οι υποδομές της χώρας πρέπει να είναι αντάξιες για να εξυπηρετήσουν αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι, αν έρθουν εδώ, πάνε κάπου, παράδειγμα, να σας πω ένα παράδειγμα, πάνε ανεβεί ο άλλος στον Ιφαίο Φλόρινας και αρρωστήσει και δεν έχει πουθενά κοντινό νοσοκομείο να πάει, θα πρέπει να πάει σε αυτά που ξέρουμε όλοι μας, χωρίς να υποβαθμίζω, επειδή απλά είχα προσωπική εμπειρία με την μητέρα μου όταν ήταν σε κάποιο νοσοκομείο εκεί της περιοχής, πολύ μεγάλο μένα, αλλά ήταν χωρίς κόσμο, χωρίς γιατρούς, χωρίς οτιδήποτε. Αυτός ο άνθρωπος ή θα μας αφήσει εδώ πέρα, ας πούμε, θα αφήσει τη ζωή του εδώ, ή θα σηκωθεί να φύγει. Άρα πρέπει οι υποδομές
όταν πάμε να κάνουμε τέτοια πράγματα πρέπει να σκεφτούμε πού θα τα κάνουμε. Πού θα τους δώσουμε τη δυνατότητα να λειτουργήσουν. Εκεί που θα τους δώσουμε τη δυνατότητα να λειτουργήσουν πρέπει να γίνουν μεγάλα έργα SDIT, δηλαδή συμπράξεων δημοσίου ιδιωτικού τομέα, ώστε να δημιουργηθούν οι δομές, ακόμη και, να το πω έτσι, να γινόταν και χωριά, όπως ας πούμε γίνεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες, έγινε ένα χωριό που φιλοξένησε το high demand ανθρώπων, ας πούμε, για τέτοιες ιστορίες, ή αν τους αφήσεις ελεύθερους, με την έννοια ότι απλά έρχονται και αγοράζουν ένα σπίτι και μπαίνουν μέσα στην κοινωνία μας και λειτουργούν στην κοινωνία μας, πρέπει να διασφαλίσει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα γίνουν από evangelists, δεν θα γίνει το ανάποδο. Δηλαδή, αν πάθουν κάτι, ας πούμε, θέματα υγείας, θέματα οτιδήποτε άλλο, το transportation κτλ., δεν θα γίνουν από διαφημιστές σου, δυσφημιστές σου. Άρα έχει πολύ δρόμο αυτό και φυσικά για να έχει ένα αποτέλεσμα πρέπει να κάνει scale. Η λογική που βλέπουμε να δουλεύουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι θα φωνάξουμε κάποιους που είναι με εξαιρετικά μεγάλα κασέ, δηλαδή με εξαιρετικά μεγάλα εισοδήματα, το οποίο είναι σωστό, αλλά πρέπει να επιτύχουμε και οικονομίες κλίμακος. Άρα να φτάσουμε σε ένα σημείο να έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους εδώ και αυτό για να γίνει θέλει να δουλέψουμε με εταιρείες του εξωτερικού και να τους πούμε παράδειγμα Google, έλα να στείλεις τους ανθρώπους εδώ, σου έχω ένα μέρος έτοιμο, να τους φέρεις εδώ πέρα και να τους έχεις ελεύθερους, αλλά θα σου έχω και τις υποδομές εκεί πέρα. Άρα να καθίσουν 6 μήνες και τους άλλους 6 μήνες να είναι οι άνθρωποι της Facebook και τους άλλους 6 μήνες να είναι οι άνθρωποι, αλλά να είναι μια ομάδα 20, 30, 40 ανθρώπων για να μπορέσουν να λειτουργήσουν σε ένα τοπικό οικοσύστημα. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν θα αφήσουν τη γνώση τους έξω, θα κάνουν mingle με τους ανθρώπους του δικού μας οικοσυστήματος και θα μάθουν πώς σκέφτονται και θα μπολιάσουν ουσιαστικά το δικό μας οικοσύστημα. Δεν είναι κάτι που γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, θα πρέπει να πάρει χρόνια, αλλά σίγουρα πρέπει να το κάνουμε γρήγορα και σωστά. Η ευκαιρία που έχουμε σαν χώρα, πιστεύω, και λίγο δεν θέλω να μιλάω σαν πολιτικός, αλλά πιστεύω ότι τα οράματα των πολιτικών πρέπει να είναι για τα επόμενα 10 και 20 χρόνια, είναι ότι επειδή γίνεται αυτή τη στιγμή ένα hard reset στις οικονομίες του κόσμου, οι χώρες όπως η Ελλάδα έχει την ευκαιρία να κάνει εκεί 2, 3, 5 θέσεις μπροστά. Και στην περιοχή μας έχουμε μεγάλο ανταγωνισμό από την Κροατία, έχω να πω, και ο Ευρωπαϊκός Νότος είναι η Κροατία και η Πορτογαλία που προηγούνται σε αυτό το θέμα. Σταματώ εδώ γιατί υπάρχουν και άλλοι. Συγγνώμη, επειδή Μιλίδη, θα συμπληρώσω αυτό που έλεγες, επειδή είχα γράψει ένα medium post το πέρσι τον Ιούνιο, που για κάποιο λόγο ασχολήθηκε πολύ διάφορος κόσμος και είδα να γίνονται πολλά πράγματα. Θέλει υποδομή, όπως λέει ο Σωτήρης, αλλά υπάρχουν quick wins, γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ανθρώπων που πιθανόν δεν θα χρειαστούν ιατρική υποστήριξη και θα μπορούσε να τους φέρεις πίσω. Και τελικά, επειδή είχα κάνει τότε τα νούμερα, 100.000 άνθρωποι το χρόνο για να μένουν περίπου 6 μήνες, όπως είπε ο Σωτήρης, θα είχαν το ισόποσο με το να είχαμε αρκετά εκατομμύρια τουριστών. Που θα μας έσωζε και στο θέμα του sustainability, όχι μόνο στο κομμάτι το οικονομικό. Οπότε είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να το δούμε. Χτίζονται ωραία πράγματα και γίνονται καταστάσεις και νομίζω, Σωτήρη, ότι αυτό που λες θα γίνει εκ των υστέρων από τους ίδιους ανθρώπους. Διότι όταν θα έρθουν 5-6 άνθρωποι από την τάδε εταιρεία, μετά θα σκεφτούν ότι εάν λήξει η πανδημία θα πρέπει να τους τραβήξουν πίσω. Οπότε θα έχουν κάποιο ιδιαίτερο λόγο να πείσουν την εταιρεία τους να φέρει κι άλλους. Θα γίνει το παιχνίδι του Αλεβού και την κομμένη ουράλια εκεί για να σωθούν. Γιατί αλλιώς, αν τους αρέσει, προφανώς υπάρχει ο κίνδυνος όμως που είπες, να έχουμε προβλήματα και να χάσουμε. Πάντως θέλει υποδομές. Και η πρώτη υποδομή που θέλει, τότε είχα κοιτάξει το Nomad List και έβλεπα ότι στις ψηλές θέσεις οι περισσότερες πόλεις ήταν αυτές που είχαν κυρίως πολύ καλό ίντερνετ. Έτσι. Οπότε αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Αυτό είναι ένα εκ των ουκάνευα, ας πούμε, αλλά ξέρεις και κάτω σύντης τώρα στην Αθήνα στα θέματα με το χιόνι και τα λοιπά, πάρα πολλοί κόσμος έχασε όχι μόνο το ίντερνετ το σταθερό του, έχασε και το κινητό. Δηλαδή, επειδή μέσα στον αστικό ιστό δεν επιτρέπεται οι εταιρείες κοινωνικής τηλεφωνίας να λειτουργούν γεννήτριες πάνω στις ταράτσες των σπιτιών κτλ. Στην πραγματικότητα έμειναν εκτός σύνδεσης και τεχνολογικά, από ό,τι έχω ακούσει, επειδή κάνουν load balancing
με landline, ας πούμε, γραμμές, δηλαδή έχουν και ρούτερς που συνδέονται, ας πούμε, οπτικές ίνες και τα λοιπά για να μπορούν να αντιμετωπίσουν το load. Υπήρχαν θέματα. Αυτό λοιπόν, εντάξει, τώρα ήταν μια συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά αν φύγουμε από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, εάν πάμε δηλαδή σε αστικές συνοιαστικές περιοχές, οι οποίες είναι και περιοχές οι οποίες θα μπορούσαν να τραβήξουν ομάδες, δηλαδή με ωραία σπίτια, όμορφο περιβάλλον, κοντά σε βουνά, θάλασσες, λίμνες κτλ. Εκεί δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα. Έτσι έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα και ακριβώς επειδή έχουμε συσσωρευτεί όλοι μέσα στις πόλεις. Συνεπώς, Βασίλη, συμφωνώ απόλυτα για το κομμάτι του telecommunication, του telecom. Βασίλη, Κωνσταντίνο, ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε το λόγο στον Ανέστη Φαχαντίδη. Δεν ξέρω έχεις φωνάξει τον Ανέστη. Ναι, είναι εδώ ο Ανέστης και η Άννα. Ανέστη Φαχαντίδη, ωραία. Ανέστη, δεν ξέρω αν θες. Γεια σου. Και δεν ξέρω αν θες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ όλους, τον Σωτήρη και την Ελένη, τους γνωρίζω χρόνια. Έτσι χαίρομαι πάρα πολύ που με καλέσατε και τους παρακολουθώ πάντα και τον Σωτήρη, ειδικά στο αντικείμενο, επειδή είναι από τους λίγους στην Ελλάδα τουλάχιστον που έχουν μια τόσο έτσι ευρία γνώση, αντίληψη στο θέμα του Future of Work. Τον ακούω πάντα με πολύ ενδιαφέρον και χάρηκα έτσι που με καλέσατε. Εγώ μπορώ να κάνω ένα μικρό σχόλιο μόνο για ένα προηγούμενο μέρος της συζήτησης, αν θέλετε, επειδή ακούστηκαν ενδιαφέροντα όλα τα κομμάτια. Μπήκα λίγο αργά το κομμάτι με τα microtransactions, με το identity management. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα κάνω ένα detour και θα πάω λίγο πιο γενικά και θα πω ότι ξέρετε, υπάρχει ανάγκη πέρα από την τεχνολογική καινοτομία για την οποία συχνά πλέον συζητάμε σήμερα για το AI, είναι και η ανάγκη στην καινοτομία των επιχειρηματικών μοντέλων. Δηλαδή υπάρχει πολλές φορές πιέζει η τεχνολογική εξέλιξη τα επιχειρηματικά μοντέλα να εξελιχθούν και να ακολουθήσουν για να μπορέσει να εκφραστεί η τεχνολογική εξέλιξη, να φτάσει στον κόσμο με έναν τρόπο κατάλληλο. Τώρα, τι σημαίνει αυτό? Το επιχειρηματικό μοντέλο δεν είναι μόνο το monetization κομμάτι, ο τρόπος που θα βγάλει χρήμα μια startup ή η ιδέα που θέλει να βγάλει στην αγορά. Είναι και ο τρόπος που συνδέεται και αλληλεπιδρά με τον χρήστη, πώς προστατεύει, πώς διαχειρίζεται τα δεδομένα του, τι έχει επιτρέψει μέσα από τη τεχνολογία που θέλει να κάνει προϊόν. Πού συνδέεται αυτό τώρα με το κομμάτι μας? Ότι στο κομμάτι του personalization, για παράδειγμα, και από μια AI σκοπιά ελαφρώς τώρα, λίγο πιο τεχνική, τεχνολογική, υπάρχει αρκετή ανάγκη για δεδομένα σε ένα προσωπικό επίπεδο. Και πάνω σε αυτά το σημερινό AI μπορεί να χτίσει πράγματα, δηλαδή το machine learning για το οποίο μιλάμε τώρα κυρίως. Και αυτό αγγίζει πολύ ευαίσθητα θέματα σε σχέση με το, και εκεί μπαίνουν και τα κομμάτια των επιχειρηματικών μοντέλων και των δομών, τις καινοτόμες δομές που μπορεί να προτείνει μια επιχείρηση σε αυτό. Διότι αν προσπαθούμε να φύγουμε από μια όχι τόσο platform-centric προσέγγιση, όπου για παράδειγμα μπορεί να υπάρχει μια οντότητα που ασχολείται με upskill ή reskill, αλλά ο ίδιος ο χρήστης κουβαλάει το identity, μπαίνουμε, βλέπετε, αγγίζουμε αρκετές τεχνολογίες που να συνδέεται με το blockchain, αυτό που λέω. Ο ίδιος ο χρήστης λοιπόν κουβαλάει προσωπικά δεδομένα με ασφάλεια. Πάνω σε αυτά μπορεί να χτίσει αυτό που λέμε στην ορολογία της δουλειά μας, χτίζω μοντέλα ή μοντέλα που τον ακολουθούν. Συγκεντρώνει τη γνώση που παράγει αυτός από την αλληλεπίδρασή του. Πάνω σε αυτή τη γνώση φτιάχνεις αυτό που λέμε AI προσωπικό, personalized εμπειρίες. Τώρα, εγώ αγγίζω και το θέμα του αν μπορεί ένας κεντρικός οργανισμός αυτό να το διαχειριστεί, αν θα μπορεί να το χτίσει, αν θα έτσι το κάνουμε σήμερα με πάρα πολλές πλατφόρμες, στο Facebook, οπουδήποτε είμαστε, που δίνουμε τα προσωπικά μας δεδομένα, αλλά νομίζω ότι αυτό που θα ανοίξει τον δρόμο των προσωπικών δεδομένων είναι μια καινοτομία στον χώρο αυτό. Και όταν ανοίξουμε τον δρόμο αυτό, θα μπορούμε να χτίσουμε και πιο εντυπωσιακά πράγματα πάνω στο χρήστη, ειδικά στο κομμάτι του personalization. Έτσι μια σκέψη, αστικά, αυθόρμητα. Και ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Ανέστη. Στέφη, δεν ξέρω αν έχουμε είναι η Άννα εδώ μαζί μας. Άννα, κάτω δεξιά έχει... Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Είναι η πρώτη φορά που το χρησιμοποιώ, οπότε πάλι καλά που το είπες, Στέφη. Γεια σου Σωτήρη.
Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσετε έτσι το λόγο. Θα μου επιτραπεί να πω ότι έχω ένα οργασμό σκέψεων και ερωτημάτων αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη για το wording, αλλά αυτό μπορώ να πω. Θεωρώ ότι ήδη έχουμε διαπιστώσει ότι 1 ώρα δεν φτάνει για ένα τέτοιο θέμα. Και νομίζω, Σωτήρη και Στέφη, ότι πρέπει να ξαναγίνει αυτό. Ίσως να είναι σε part 2 part 3, θα δούμε. Δεν ξέρω εσείς θα αποφασίσετε. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω, επειδή έχουν υποθεί πάρα πολλά πράγματα τα οποία συμφωνώ, σε κάποια έχω έτσι προβληματιστεί κλπ. Θα μιλήσω λίγο για το δικό μου κομμάτι. Εγώ ασχολούμαι με το recruitment εδώ και πάρα πολλά χρόνια και στο εξωτερικό και εδώ. Θα συμφωνήσω απόλυτα με το Σωτήρη ότι δεν θα έπρεπε να μένουμε στα ελληνικά σύνορα, θα πρέπει να κοιτάμε λίγο εκτός. Έχω και ένα πολύ μεγάλο μέτρο σύγκρισης, γιατί έχω εργαστεί στο ίδιο industry στην Αγγλία και στην Ελλάδα και απέχει παρασάγκας. Παρ' όλα αυτά πρέπει να προσαρμοζόμαστε εκεί που είμαστε και να μπορούμε να βελτιώνουμε τις καταστάσεις και τα δρόμενα όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερα. Εγώ, αν με ρωτήσετε, θεωρώ ότι το AI πρέπει να μπει και χωράει παντού, από το σχολείο ακόμα, έτσι ώστε να βοηθάει το παιδί στον επαγγελματικό του προσανατολισμό από την αρχή, που έχουμε φοβερό και σοβαρό θέμα στην Ελλάδα σε αυτό, από το πανεπιστήμιο, από το να επιλέγω μια σχολή, από το να μπορώ από κάθε εργοδότη που μπαίνω να μπορεί να προσδιορίζει πραγματικά που είμαι καλός, που δεν είμαι, που θέλω να βελτιωθώ. Εγώ αυτό το κάνω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, να βοηθάω τους ανθρώπους να κάνω σωστά matches με εταιρείες. Εννοείται πως πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας, και το λέω πάντα, ο άνθρωπος είναι το πιο απρόβλεπτο προϊόν, ας με επιτραπεί ως έκφραση, δεν είναι προϊόν, αλλά θέλω να πω στο δικό μου χώρο, αν δεν έχω ένα καλό υποψήφιο, δεν μπορώ να μπω μέσα σε ένα πελάτη, δεν μπορώ να συνεργαστώ μαζί τους. Οπότε είναι πολύ απρόβλεπτο. Αυτό το οποίο θα ήθελα, επειδή μου αρέσει να παίζω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου στις συζητήσεις, είναι, σας είπα προσωπικά, εγώ θεωρώ ότι είναι ένα φοβερό εργαλείο και πρέπει πραγματικά να μπει παντού. Από εκεί και πέρα όμως πολλοί από τους ακροατές αυτή τη στιγμή να σκέφτονται, ωραία, και θα μπει κάποιος στα προσωπικά μου δεδομένα και τι γίνεται με το GDPR. Και πολλοί recruiters μπορεί να πούνε θα χαθεί ο ρόλος μου. Και αν χαθεί ο ρόλος μου, τι ρόλο θα πρέπει να έχει, τι reskilling και upskilling πρέπει να κάνω για να μπορέσω να δουλέψω στο AI. Επίσης, ένα άλλο ερώτημα που μου έρχεται στο μυαλό είναι OK. Χρησιμοποιούμε το AI για να κάνουμε μια καλή επιλογή ανθρώπου για τη δουλειά μας. Δεν θα πρέπει να κάνουμε το αντίστοιχο και για μια εταιρεία, για να κάνουμε το στο match. Πολλοί άνθρωποι που μπορεί να τοποθετήσουν σε μια εταιρεία, μπορεί ο εργοδότης να μην τηρήσει αυτά τα οποία έχει πει. Οπότε, ταυτόχρονα για έναν εργαζόμενο, αυτή η εταιρεία δεν είναι το σωστό match. Και άλλα ερωτήματα τα οποία μου έρχονται, απλά δεν θα θέλω να αναλώσω τον χρόνο κανενός εδώ πέρα. Νομίζω σε αυτό μπορεί να απαντήσει ο Σωτήρης περισσότερο, αλλά απλά είναι πραγματικά ερωτήματα που μπορεί να δημιουργηθούν στο μυαλό ενός ανθρώπου. Θεωρώ πως οτιδήποτε καινούριο μπαίνει πρέπει να γίνεται αρχικά με moderation, να μην πέφτει σε λάθος χέρια, να το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι που πρέπει να το χρησιμοποιούν, να μην κάνει violate τα human rights και φυσικά να πηγαίνει πάντα by the law. Αυτά από μένα. Συγγνώμη αν κούρασα. Όχι, καταρχήν είπες εξαιρετικά πράγματα. Να είναι και ο τομέας σου. Τα πόδια τα έχουμε συζητήσει και μαζί, γιατί μου έδωσε και πάρα πολύ ωραίες ιδέες και νομίζω ότι έχουμε και άλλο να πούμε πραγματικά. Να πω λίγο, ούτε εγώ ξέρω τι είναι single source of truth. Το λέω αυτό γιατί εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε κάποια στιγμή ένα single source of truth. Εκεί θα πρέπει να βρεθούμε, ίσως μετά από πολλά χρόνια. Άρα ένα σύστημα που να το ελέγχουμε εμείς, αλλά ταυτόχρονα να ξέρει τα πάντα για τον καθένα μας, ώστε να μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά ξαναλέω να το ελέγχουμε εμείς. Τώρα, αυτό μπορεί να γίνει μόνο με τεχνολογίες που είναι decentralized και έχουν την δυνατότητα να ανοίγουμε και να κλείνουμε εμείς τους διακόπτες για τα δικά μας δεδομένα. Είπες κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ακόμη και για τους ανθρώπους που ασχολούνται με το talent κομμάτι στη δουλειά σου. Δηλαδή, μια ερώτηση είναι, θα γίνω εγώ irrelevant από το AI, θα μου το βγάλει το AI, θα μου βγάλει από τη μέση και τι πρέπει να κάνω εγώ για να είμαι relevant και να ανταγωνιστώ αυτή την αλλαγή. Αυτό τώρα πάλι δεν μπορεί κανείς να το απαντήσει. Σήμερα πρέπει να δούμε αρκετά πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Το σίγουρο είναι ότι το human intuition αυτή τη στιγμή είναι αυτό που διαφοροποιεί, αυτή τη στιγμή ξαναλέω, είναι αυτό που διαφοροποιεί τον άνθρωπο από τα machines. Όμως, ακόμη και αυτό κάποια στιγμή, πιστεύω δηλαδή ότι θα γίνει κατά κάποιο τρόπο κτήμα και του AI. Συνεπώς θα πρέπει
να κρατήσουμε εμείς ένα ρόλο στον οποίο θα είμαστε πάντα κοντά στις μηχανές και να το πω κατά κάποιο τρόπο, το regulation, αυτό που μιλάνε πάρα πολύ για το κομμάτι του auditing, του regulation, το explainability στο AI, θα πρέπει να είναι όντως να δουλευτεί από όλους τους θεσμούς, είτε λέγεται αυτό Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε λέγεται, αλλά δεν μπορούμε να σφίξουμε τόσο τα λουριά ώστε να πνίξουμε την κοινοτομία. Δηλαδή πρέπει να είναι τόσο όσο όλη αυτή η ισορροπία. Πάντως είναι ένα πράγμα το οποίο σηκώνει μια δεύτερη κουβέντα, μόνο αυτό δηλαδή σηκώνει μια δεύτερη κουβέντα απόλυτα. Να το κανονίσουμε, Σωτήρη, λοιπόν. Άννα, ευχαριστούμε πολύ. Είναι μαζί μας και ο Πάνος Ασκητής, είναι Technical Sales στο Zoom. Πάνο, καλησπέρα. Γεια σου, Στέφη, Σωτήρη. Ελπίζω να με ακούτε, είναι η πρώτη φορά που το χρησιμοποιώ. Γεια σου, Πάνο, γεια σου. Χαίρομαι που σε τραβήξαμε εδώ πέρα. Και εγώ την παρακολουθώ, τη συζήτηση είναι πολύ ενδιαφέρον από την αρχή. Έξω από το Zoom για πρώτη φορά, έτσι. Μου είναι περίεργο το audio only τώρα, αλλά θα το συνηθίσω. Έτσι, είναι καλό segue λίγο αυτό που αναφέρθηκε τώρα στο τέλος, σε κάτι που είδα την προηγούμενη εβδομάδα και έχει να κάνει σχέση με το AI και μου έκανε πολύ εντύπωση, το οποίο έχει να κάνει και με τα πλαίσια του training και ίσως με αξιολόγηση κιόλας. Έλαβα λοιπόν τις προάλλες στη δουλειά ένα invitation για ένα training και δεν ήταν το κλασικό το training που όλοι ξέρουμε, δηλαδή να μελετήσεις κάτι και ύστερα να έχεις να απαντήσεις κάτι σε multiple choice και το καθεξής. Στο training με χαιρέτησε ένα bot, η Jenny, όπου μου έδωσε περίπου 10 λεπτά να μελετήσω κάποια πράγματα, τα οποία ήταν 10 slides στην ουσία, και στη συνέχεια έπρεπε εγώ να παρουσιάσω αυτά τα 10 slides στη Jenny, η οποία ήταν IT Director μιας εταιρείας. Και αφού έκανα την παρουσίαση, η οποία κράτησε 10-15 λεπτά, μετά στην ουσία η Jenny, το bot, έκανε analyze όλα αυτά που είπα. Τα έκανε analyze context aware, δηλαδή μου έδωσε βαθμολογία σχετικά με τα πόσα bullet points είπαμε στη συζήτηση. Μπόρεσε να καταλάβει τον ρυθμό της ομιλίας μου, αν ήμουν αρκετά engaging και όχι στο λόγο μου. Μπόρεσε να καταλάβει πόσες φορές χρησιμοποιούσα τα λεγόμενα διακοπτικά κτλ. Και από όλα αυτά μου έδωσε μία βαθμολογία και μου είπε κιόλας και το baseline της ομάδας μου, αν ήμουν καλύτερος ή χειρότερος. Το οποίο μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση, δηλαδή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, αλλά είναι και λίγο τρομακτικό σαν σκέψη. Και έτσι ήθελα να το μοιραστώ αυτό για το πού πάει και πού θα δούμε συγκεκριμένα να οδηγείται το training, ίσως και το recruitment assessment, ίσως την επόμενη χρονιά, τα επόμενα χρόνια, και το τι επιπτώσεις θα έχει αυτό σαφώς και σε όλες τις δουλειές όλων αυτών των ανθρώπων. Πολύ ενδιαφέρον, Πάνω, και η εμπειρία σου. Αν μπορώ να προσθέσω κάτι εδώ, είναι μια κουβέντα που άκουσα χθες σε ένα άλλο room ήταν στο Σαν Φρανσίσκο βασικά, ήταν πάρα πολύ τρελή από εκεί πέρα, που συζητούσαν τι θα κάνουν τα δεδομένα του Clubhouse, τόσο audio δεδομένα, μαζεμένα, με context από πίσω, γιατί εδώ δεν είναι το θέμα τώρα αν καταλαβαίνει η μηχανή τι λέμε, αλλά αν καταλαβαίνει τα νοήματα. Και το Clubhouse πιστεύω ότι θα κάνει το boom σε ό,τι δεν είχε δουλέψει η Google και άλλες εταιρείες και η Apple, ας πούμε, και τα λοιπά, με το Siri τόσα χρόνια, γιατί είναι πολύ μαζεμένο audio, με πάρα πολύ discussions, με context, με θεματικές ενότητες. Τώρα το λέω αυτό γιατί αυτό σημαίνει ότι ό,τι έχει να κάνει με το audio, από εδώ και στο εξής, θα είναι πιο κοντά στο το bot αυτό να μην είναι text και να σου μιλάει και να σε ακούει και να σε καταλαβαίνει. Δηλαδή αυτό που κάποτε το 1989-93 κάναμε με εκείνα τα προγραμματάκια που λεγόταν Eliza στο AI και προσπαθούσαμε να κάνουμε δουλειά πάνω εκεί, να καταλαβαίνουμε τι σημαίνει, που ήταν ένας γιατρός στην πραγματικότητα η εφαρμογική, που σε ρώταγε πράγματα και πρέπει να απαντήσει και πρέπει να καταλάβει, ψυχολόγος δηλαδή. Σήμερα μπορεί να είναι πλέον πραγματικότητα στο audio, καταρχήν στο audio, και από εκεί και πέρα πιθανώς και στο βίντεο ή στο AI. Θα δούμε μεγάλα πράγματα στο κομμάτι του hiring,
Αυτό όμως που δεν θα έχουμε μέχρι να γίνει πραγματικότητα αυτό που λέμε το single source of truth, θα είναι η εξαφάνιση του bias. Έτσι, άρα όσο περισσότερα δεδομένα έχουμε που μπορούν να εξαφανίσουν το bias, δηλαδή να έχουμε πολύ λιγότερο bias που θα έρχεται μέσα από τον προγραμματισμό ή από τα δεδομένα αυτά που είναι partially, ας πούμε, να το πω σωστά, τόσο περισσότερο θα πηγαίνουμε προς μια κατεύθυνση η οποία θα μπορεί να μας εξυπηρετήσει περισσότερο με το voice. Εκεί ίσως θα ήταν καλό κάποια στιγμή, Στέφη, να φωνάζαμε και τη Μέριλι την Νίκα, η οποία έχει δουλέψει με το voice στην Google, δηλαδή κάνει το speech κομμάτι της Google, θα μας πει και αυτή που πηγαίνουν τα πράγματα. Θα ήταν πολύ καλά να την είχαμε μαζί σήμερα. Ήταν την προηγούμενη εβδομάδα μιλήσαμε, κάναμε μια πολύ ωραία συζήτηση εδώ στο Clubhouse, αλλά ναι, μακάρι την επόμενη φορά να είναι μαζί μας. Πάνο, ευχαριστούμε πολύ. Είναι μαζί μας και ο Θεόφιλος από την Καριέρα. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα. Γεια σου, Θεόφιλε. Σ' ακούμε, Θεόφιλε. Στέφη, σου χρωστάω και μια απάντηση για κάτι άλλο. Επόμενες μέρες. Λοιπόν, καταρχήν πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Τώρα, να σας πω μια σκέψη έτσι που είναι... Δεν ξέρω αν συνδέεται με τα προηγούμενα που είπατε, αλλά συνδέεται με το future of work σκέψη. Η μία είναι ότι όλη η εμπειρία του COVID κάνει accelerate μια γη στη σχέση εργαζόμενου και εργοδότη, με την έννοια ότι πιθανώς κάποιοι από εσάς έχουν παρακολουθήσει και όλη αυτή την ιστορία που γίνεται για το Uber και τους εργαζομένους και το αν είναι, τι δικαιώματα έχουν κτλ. Νομίζω ότι πίσω από αυτό κρύβεται μια μεγάλη αλλαγή που είναι ότι προσφέρουμε πλέον skills και όχι εργασιακές σχέσεις. Δηλαδή, κάποιος που έχει ανάγκη αγοράζει τα skills και αυτός που έχει τα skills μπορεί να τα προσφέρει, και αυτό δεν είναι απαραίτητο να είναι παγιοποιημένο με μια σταθερή σχέση, είναι περισσότερο supply and demand. Αυτό συνέβαινε προφανώς σε κάποια αντικείμενα, στους consultants, στους designers, ξέρω εγώ, σε διάφορα τέτοια, αλλά νομίζω ότι αυτό θα πάει σε όλα τα αντικείμενα και η τεχνολογία προφανώς είναι massive accelerator αυτής της κατάστασης. Εμείς ψάχνουμε πάρα πολύ το θέμα των skills το τελευταίο καιρό, δηλαδή νιώθω ότι αν μπορέσουμε να βρούμε αφενός όσοι είμαστε στο recruitment, αλλά και οι ίδιοι εργοδότες, αλλά και οι εργαζόμενοι, αυτοί που έχουν τα skills, το talent που λένε κιόλας, μπορέσουμε να βρούμε ένα καλύτερο τρόπο συνδιαλλαγής από το μοντέλο σε προσλαμβάνω και δουλεύεις για μένα συνεχώς. Νομίζω ότι αυτό θα δημιουργήσει ένα τεράστιο boost στο collective effectiveness της εργασίας συνολικά. Και προφανώς και τα limitations του χώρου έχουν αλλάξει πάρα πολύ, γιατί το tolerance στο remote working είναι μέρα με τη νύχτα. Δηλαδή, να σας πω ένα απλό πράγμα, στο σπίτι μου τα παιδιά μου βλέπουν παιδικά, μπορεί να ακούγεται στο βάθος. Πριν από ένα χρόνο αυτό θα αισθανόμουν πάρα πολύ άβολα να μπω σε ένα call με αυτό το δεδομένο. Και τώρα it's okay. Άρα είναι και okay να δουλεύεις και το σπίτι σου, δουλεύεις από την Ινδία για το Σαν Φραντίσκο και πάει λέγοντας. Δεν ξέρω αν τα βρίσκεται relevant αυτά και ποια είναι η γνώμη σας, Σωτήρη, και όλα σας άκουσα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που είπες, οπότε... Θέλω να σε ρωτήσω εγώ, γιατί εδώ είσαι ο expert, εγώ δεν είμαι expert, εγώ είμαι μάλλον ο άνθρωπος που απλά έχει ακούσει πολλά πράγματα και τα συνδυάζω. Το digital κομμάτι, αλλά έρχομαι από την μεριά του AI. Στο κομμάτι όμως του talent, ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Αν πιστεύεις ότι αυτό δεν ξέρω αν ήσουν όταν μιλήσαμε για τα microtransactions of knowledge, δηλαδή αν πιστεύεις ότι αυτή τη στιγμή τα μοντέλα που κι εσείς εφαρμόζετε είναι ένα matching, είναι ένα σύστημα το οποίο κάνει match, the best match για τον εργαζόμενο και τον εργοδότη. Αν όμως δεν μιλάμε μόνο για εργοδότες, αλλά μιλάμε ακόμη και για ανθρώπους οι οποίοι δεν θα τους λέγαμε ούτε καν freelancers, εγώ ξέρω να λύσω ένα πρόβλημα. Το ξέρω λοιπόν γιατί το έχω κάνει 100 φορές. Αυτό το πρόβλημα όμως είναι υπόθεση του να σου πω ακριβώς πώς να το κάνεις και μπορεί να πάρει 5 λεπτά για να σου το πω. Αλλά να σου ξεκλειδώσει μια αξία η οποία θα σου φέρει ένα πολύ μεγάλο value. Πιθανώς και εκατομμυρίων. Αυτό λοιπόν, εσύ δεν θα με βρεις ποτέ, γιατί δεν θα ξέρεις ότι το ξέρω, και εγώ επειδή δεν σε έχω σε ένα δίκτυο, εσένα, δεν γνωριζόμαστε δηλαδή, δεν έχουμε γνωριστεί ξανά, δεν ξέρω πώς να έρθω να σου το πω. Και επίσης, δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα όταν σου το πω απλά θα αμυφθώ, γιατί είναι 5 λεπτά
υπόθεση, 5 λεπτά εργασία. Αυτό λοιπόν είναι ένα micro transaction. Πώς πιστεύεις ότι αυτό το πράγμα, καταρχήν πιστεύεις ότι αυτό το κομμάτι του knowledge economy θα παίξει κάποιο ρόλο σύντομα, μακριά, και πώς πιστεύεις ότι θα μπορούσε να γίνει? Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το point. Θα σου πω μια προσωπική εμπειρία και είναι ακριβώς αυτό που περιγράφεις. Σε ένα αντικείμενο έχω δει πως έχει λυθεί, αλλά έχεις δίκιο ότι αυτό είναι κάτι που έχει πολύ ενδιαφέρον να βρεθούν οι πλατφόρμες που να προσφέρουν. Υπάρχει μια εταιρεία που λέγεται GLG, Gerson Lehman Group, η οποία είναι ένα δίκτυο experts. Εμένα κάποια στιγμή με προσεγγίσανε, δεν ξέρω πώς με βρήκανε, για να είμαι ειλικρινής, ως expert σε HR Tech, και μάλιστα επειδή είχα περάσει 7 χρόνια που ήμουν πρόεδρος της Ασίας για το Career Builder, εταιρεία που είχε αγοράσει το Καριέρα, ειδικότερα για HR Tech και job sites στην Ασία. Τι γίνεται λοιπόν? Μια φορά το μήνα με έπαιρναν τηλέφωνο, μου στέλναν ένα μήνυμα μέσα από μια πλατφόρμα συγκεκριμένη που έφερε και μου λέγανε θέλει να κάνει ένα call μαζί σου ή ξέρω εγώ BCG, Big Goldman, κάποιο private equity, για να τους πεις την γνώμη σου για ένα acquisition που θέλω να κάνω στην Ασία. Τώρα, έγινε ακριβώς αυτό που λες. Δηλαδή, εγώ πληρωνόμουν με την ώρα. Πολύ καλά, για να είμαι ειλικρινής, αλλά όταν λέω πολύ καλά, να ξέρω εγώ 200 ευρώ. Κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ καλά για να κάνεις μια ώρα ένα call, προφανώς. Από την άλλη όμως, ο άλλος, δηλαδή, θυμάμαι ένα συγκεκριμένο call που μου είπαν για ένα private equity και θέλουν να αγοράσουν ένα site το οποίο όλα τα νούμερα που είχαν ήταν τελείως λάθος. Τελείως. Και εγώ το ήξερα γιατί ήταν ανταγωνιστές μας στη Σιγκαπούρη. Οπότε τους είπα, παιδιά, όχι, κοιτάξτε αυτό, κοιτάξτε εκείνο. Αυτοί γλιτώσαν εκατομμύρια. Εγώ πληρώθηκα 200 ευρώ. Το μισό μοντέλο ήταν στην κατεύθυνση που είπες, ότι βρήκανε με έναν καλό τρόπο κάποιον να τους δώσει μια απάντηση μίας ώρας, όπως το είπες, η οποία προφανώς είναι συγκεντρωμένη collective εμπειρία 10 χρόνων, ας πούμε, στην Ασία, αλλά τους γλίτωσε άπειρα λεφτά. Εγώ πληρώθηκα 200 ευρώ. Αυτοί βγάλανε εκατομμύρια. Βέβαια, λύσανε και ένα πρόβλημα. Ενδεχομένως αυτή η λογική να είναι το επόμενο βήμα. Αν μπορείς να βρεις κάποιο τρόπο να παρέχεις value που δεν ξέρω. Δηλαδή, σκέφτομαι. Μπορώ να πω ένα παράδειγμα? Βέβαια. Λίγο απλά να σου πω ότι ο τρόπος έχει βρεθεί και θα μπορούμε να το συζητήσουμε κιόλας. Ναι, με χαρά πολύ. Με χαρά πολύ. Λοιπόν, θα πω ένα παράδειγμα προσωπικό. Κάποια στιγμή τον τελευταίο καιρό, τώρα που έχω μπλακεί ξανά στην καριέρα, και ψάχνω να αλλάξουμε λίγο το context της διαφήμισής μας. Και λέω πρέπει να δημιουργούμε λίγο περισσότερο content. Ψάχνοντας λοιπόν στο content, βρήκα τη Στέφη. Καλή ώρα. Βλέποντας ενδιαφέροντα πράγματα που κάνει η Στέφη στα δικά της στα κανάλια, ας πούμε. Οπότε βρήκα τη νομίζω στο Instagram, Στέφη, ναι. Και τι σε έφανε, μα είπαμε, τα λέμε κάπως θα βρούμε έναν τρόπο να εργαστούμε. Άρα η Στέφη λοιπόν τι κάνει? Μπορεί να προωθήσει το ότι κάνει δουλειά της, ξέρει κάτι που εγώ δεν ξέρω, η εταιρεία μας δεν το ξέρει, άρα μπορεί να παρέχει την υπηρεσία αυτή. Πάλι όμως δεν υπάρχει κανάλι, ξέρεις, βρες το μόνο σου. Άρα εκεί υπάρχει ένα κενό και κάτι πρέπει να βρεθεί. Που ξαναλέω, αλλάζει το κόνσεπτ του εργαζόμενου εργοδότη. Πριν από 2 χρόνια, 3, θα έλεγα ας προσλάβουμε κάποιον που να ξέρει αυτό το πράγμα. Αλλά πιθανότατα αυτό που θα παίρναμε, δεν παίρναμε κάποιον που θα είναι forward thinker και θα είναι trendsetter, ας πούμε. Θα παίρναμε κάποιον που θα ήταν mid-level junior, θα έχει μια εμπειρία συνεδριαστική, whatever. Άρα αυτό το change των skills σε αντίθεση με την καθαρή εργασιακή σχέση, που είχε νόημα όταν είχες ένα φοράβι και έπρεπε να το τσαπίσεις, δεν έχει νόημα στους knowledge workers. Αυτό υπάρχει πολύ ψωμί εκεί για το που θα πάει. Προς τα εκεί θα πάει, με κάποια πλατφόρμα. Χαίρομαι που συμφωνείς. Να πω λίγο το δικό μου το take εδώ. Η ιστορία αυτή γίνεται συνήθως όταν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, γιατί ακριβώς αυτό το πράγμα το έζησα εγώ το 2004. Δηλαδή ήθελα να μάθω κάτι από κάποιους στην Αμερική για το πώς ξεκινάει μια συγκεκριμένη εταιρεία με συγκεκριμένα, δηλαδή ένα SaaS company, 2003 ίσως, και δεν ήξερα πού να πάω να απευθυνθώ, να πληρώσω. Άκουγα, ας πούμε, ότι οι δικηγόροι κοστίζουν 600 ή 900 δολάρια την ώρα, αλλά εγώ πραγματικά δεν ήθελα παραπάνω από μια ώρα. Ή οι γιατροί, ας πούμε, που μπορούν να σου κάνουν μια διάγνωση, εννοώ μια expert διάγνωση. Εάν πας από εκεί, προφανώς
μία ώρα ή ένας ψυχολόγος ή ένας ψυχίατρος θα πληρωθεί, ξέρω εγώ, ένα μεγάλο ποσό για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά εσύ κάνεις εκεί όλη την ιστορία με το να πάρεις ένα αεροπλάνο, να πας να βρεις τον κατάλληλο άνθρωπο, να πας να το ρωτήσεις, να κάνεις και να ξαναγυρίσεις πίσω. Αυτό λοιπόν το concept, το οποίο ήταν για μένα revealing με την έναρξη, με την έλευση μάλλον τεχνολογιών όπως το Skype, το 2002-2003 όταν πρωτοβγήκε, είπε ότι θα αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται η ανθρωπότητα, θα αλλάζει τη γνώση. Και στην πραγματικότητα έπρεπε να βγει το negotiating component, δηλαδή στην πραγματικότητα το matching component, το οποίο δεν ήταν εύκολο να γίνει. Αν το πάμε τώρα forward σήμερα, ενώ έχουν γίνει διάφορες πλατφόρμες, αυτό το κομμάτι που είπες ότι εσύ πληρώθηκες 200 και 1000 να πληρωνώσουν και 10.000 να πληρωνώσουν, γιατί θα το έκανες claim από την αρχή, αυτό που δεν θα ξέρεις στην πραγματικότητα είναι τι θα κερδίσει ο άλλος. Άρα, εδώ έχασες εσύ, δεν έχασαν αυτοί. Αυτοί κέρδισαν, αυτοί κέρδισαν ένα πολύ μεγάλο θέμα. Αν όμως υπήρχε κάτι το οποίο από την αρχή το έβαζες ως prerequisite, και θα το πω λίγο έτσι, απλά, ότι ωραία, θα κάνουμε ένα contract, με το οποίο αυτό το contract, εάν εσείς αυτή την γνώση που πήρατε από εμένα μπορώ να αποδείξω transparently ότι θα βγάλετε $10.000, εγώ θέλω να δω το 1%. Απλά έτσι, 1%. Μια παράμετρος είναι το credibility, δηλαδή πώς κάνεις gain το credibility της υπηρεσίας σου, γιατί ουσιαστικά, σκέψου, γιατί πληρώνουν τα κράτη, ξέρω εγώ, κυβέρνηση, γιατί πληρώνουν εκατομμύρια τους μεγάλο consultants, PCG, McKinsey, Bain. PCG, McKinsey, Bain είναι παντού. Γιατί? Τώρα ήρθες στην κατάλληλη κουβέντα, γιατί εκεί το collective knowledge και η επανάληψη του knowledge είναι αυτό που κάνει το επί, το multiplier. Απλά είναι και το ότι αγοράζουν το credibility ουσιαστικά, ότι δεν θα σου πούνε μπουρδες. Αυτό είναι, νομίζω, το κλειδί εκεί. Εντάξει, όχι ακριβώς, όχι τόσο. Εντάξει, υπάρχει το credibility προφανώς, αλλά υπάρχει και ένας τεράστιος μηχανισμός από πίσω. Αν όμως αυτό το κάνεις crowdsource, δηλαδή το στρέψεις σε κάτι το οποίο είναι democratized, στην πραγματικότητα έχεις μεγάλο disruption σε αυτές τις αγορές. Γιατί καμία price, δεν θέλω τώρα να πω ονόματα, ας πούμε, εταιριών μεγάλων, δεν μπορεί να αντικαταστήσει εκατομμύρια ανθρώπους που έχουν τεχνογνωσία όταν μπουν σε μια τέτοια πλατφόρμα. Και υπάρχει win-win. Σωστά. Και, άρα αν θες να πάρεις την πληροφορία, αν την έχεις σε volume, κάποιος θα την ξέρει σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι οι μεγάλοι consultants έχουν το ρίσκο να είναι biased, δηλαδή να λένε τα ίδια πράγματα μεταξύ τους, παίρνουν όλες τις αποφάσεις. Σωτήρη, να πάρουμε και το παράδειγμα τώρα που είπε ο Θεόφιλος, που όντως προέκυψε έτσι, το potential συνεργασίας. Εγώ ξέρω τα τελευταία 14 χρόνια ότι οι συμβουλές μου είναι τόσο πρακτικές και έχουν επηρεάσει τα bottom line διάφορων εταιριών. Μέχρι τώρα δεν είχα ζητήσει ένα commission για τα... Ας το πάρουμε συγκεκριμένα. Αν ήθελα λοιπόν να κάνω ένα proposal στο Θεόφιλο για να κάνω κάτι. Σε αυτή τη φάση μπορεί να έλεγα ότι 5 ώρες μου κοστίζουν τόσο. Ξέρω εγώ και έχω το confidence ότι οι ιδέες μου θα έχουν ένα impact. Εκείνος, ο Θεόφιλος, μπορεί να μην το πιστεύει ακόμα και να πει ότι τελικά θα πάει στην BCG ή θα πάει σε κάποιον άλλον. Εγώ πώς θα μπορούσα λοιπόν σε 5 χρόνια, σε 10 χρόνια ή ακόμα και σήμερα σε ένα καινούριο μοντέλο να πω ότι ξέρεις τι, εκτός από τις 5 ώρες θα πληρωθώ και ένα ποσοστό επί της διαφοράς του τζίρου που θα έρθει. Λοιπόν, ωραία. Τώρα ξέρετε, τώρα με βάζετε να αποκαλύψω. Είσαι ανάμεσα. Είσαι ανάμεσα. Είσαι και στην οθόνη μας, είσαι ανάμεσα. Οπότε... Με βάζετε να αποκαλύψω καταρχήν αυτά που έχω δουλέψει τα τελευταία 4-5 χρόνια σε concepts και σε μοντέλα του πώς γίνεται αυτό. Προφανώς και δεν λύνεται σε μια τέτοια κουβέντα, αλλά ακριβώς επειδή αυτά είναι πολυεπίπεδα και, να το πω έτσι, πολυπαραγωγικά σαν προβλήματα, υπάρχουν όμως λύσεις, παιδιά. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αυτό το οποίο και εγώ με ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι αυτό το μοντέλο. Δηλαδή, ξαναλέω, το έχω ονομάσει single source of truth, το οποίο είναι η βάση για όλα αυτά, και από εκεί και πέρα παραδοχή των δύο μερών ότι θα είναι bound μέσα. Μην με ρωτήσετε τώρα για λεπτομέρειες, προφανώς δεν μπορώ να πω για λεπτομέρειες, γιατί δεν είναι και σωστή ώρα και
μέρος εδώ, αλλά τα δύο μέρη θα προχωράνε με ένα trust, το οποίο θα ξαναέρθει και θα ξαναέρθει και θα ξαναέρθει και θα κάνουν δουλειές, αλλά βασίζεται πάρα πολύ στο network το οποίο υπάρχει και σε αυτό που λέει ο Θεόφιλος, content και context, το οποίο όμως επειδή δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις και δεν το έχεις μπροστά σου, πρέπει κάπου να το βρεις. Άρα το single source of truth είναι πάντα η αρχή αυτού του πράγματος και το AI είναι το εργαλείο. Ναι, συμφωνώ και εγώ πλήρως. Δηλαδή, χρειάζεται κάποιο είδος πλατφόρμας που... Εγώ θα επιμείνω στο credibility, ότι αυτό που λέει η Στέφη, εγώ ξέρω ότι μπορώ να το κάνω. Να σας πω ένα παράδειγμα που γίνεται πολύ. Γίνεται στους developers, στο Stack Overflow και στα διάφορα εργαλεία που χρησιμοποιούν που κάνουν publish το κώδικα τους και μπορεί να πεις, να σου πω κάτι, εγώ λέω ότι είμαι καλός developer, μπες και δες τον κώδικα που γράφω, για να δεις ότι γράφω καλό κώδικα. Αυτό το είδος σε κάποια αντικείμενα γίνεται, ξέρω εγώ, στους creative designers. Εκεί μπορείς να δεις το υλικό τους. Το βλέπεις. Λέει, κάνω publish το κώδικα μου, ας πούμε, οπότε μπορώ να το δεις. Στους knowledge workers που είναι περισσότερο ξέρω ή δεν ξέρω κάτι... Ένα πορτφόλιο, ας πούμε. Ναι, σαν πορτφόλιο. Είναι εύκολο, παιδιά, αυτό να γίνει όμως. Απλά θέλω να σας πω ότι με τα πρώτα 2, 4, 5, 10 interactions τα οποία θα πουλήσεις τη γνώση σου και ο άλλος ουσιαστικά όταν εσύ συνεχίζεις και έχεις δουλειά πάνω από εκεί και κάνεις και αυτή η δουλειά, τότε δεν είναι η βαθμολογία που θα σου δώσει κάποιος, το οποίο είναι και πάλι biased, γιατί μπορεί να είναι φίλος ή οτιδήποτε άλλο, είναι τα deals που θα έχεις κάνει μέσα από εκεί. Δηλαδή, αυτά που δεν είναι ορατά είναι τα deals αυτή τη στιγμή σε όλες αυτές τις πλατφόρμες και είναι μόνο οι βαθμολογίες. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Έτσι. Εδώ μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Απλά σας λέω, τώρα είναι πάρα πολύ μακριά η κουβέντα πάει. Νομίζω ότι είναι όμως πολύ ενδιαφέρον. Έχεις δίκιο, Θεόφιλε, αυτό είναι κάτι το οποίο αξίζει να ασχοληθούμε γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, global. Παιδιά, να το συζητήσουμε για αναλυτικότερα ξανά. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πολύ, Θεόφιλε. Είπαμε και έτσι ένα πρακτικό παράδειγμα. Ναι. Σωτήρη, είχαμε πει ότι θα το κρατήσουμε. Γεια σου, Θεόφιλε, καλό βράδυ. Σωτήρη, είχαμε πει ότι θα το κρατήσουμε 1 ώρα. Μπορώ να πω ότι δεν είμαστε καθόλου efficient. Μιλάμε για efficiency και για τεχνολογίες. Ενθουσιαστήκαμε και οι δύο, ενθουσιαστήκαμε και το κοινό και οι ερωτήσεις. Ήμασταν και spontaneous με ακόμα περισσότερα θέματα. Πολύ ευχαρίστω να κάνουμε και άλλο και επόμενο να το επαναλάβουμε και με άλλους καλεσμένους επίσης. Πέρασαν σχεδόν 2 ώρες. Είπαμε για το upskilling, είπαμε για το reskilling, είπαμε για το AI, για το blockchain, για τα θέματα κοινωνικής ένταξης και ενσωμάτωσης, για τους μεγάλους vendors, το μέλλον της εργασίας λοιπόν. Κάθε φορά που έχω έναν καλεσμένο έτσι, όταν κάνω τα podcast μου τα τελευταία 3 χρόνια, παλιά τα έκανα στο YouTube, τώρα ήταν στο Instagram Live, τώρα τα μεταφερθήκαν κάποια στο Clubhouse, όλα είναι και το σημερινό. Το κάνουμε recording και θα είναι διαθέσιμο και στο Spotify και στα Apple Podcast και σε όλα τις πλατφόρμες για podcast σήμερα το βράδυ. Πάντα τελειώνω με 3 ερωτήσεις στους καλεσμένους. Η πρώτη είναι πώς μπορούμε να σε βρούμε στα social media. Είναι εύκολο. Το πιο εύκολο είναι να με βρείτε στο Twitter. Εκεί είμαι πάρα πολύ engaged στο Twitter. Είναι S.Karagyannis. Δηλαδή Σίγμα Καραγιάννη το όνομά μου, το επιθό μου. Όπως είναι και εδώ το handle ουσιαστικά, οπότε και από εδώ μέσα μπορεί κάποιος να το δει και να πάει κατευθείαν στο Twitter. Ωραία. Στο LinkedIn είναι επίσης εύκολο γιατί απλά είναι το επίθετο, δηλαδή είναι linkedin.com ή / Καραγιάννης. Τα υπόλοιπα social το Facebook ουσιαστικά το έχω κλείσει εδώ και 1-2 χρόνια, δεν είμαι active πλέον εκεί γιατί μου τρώγε πάρα πολύ χρόνο και μου τρώγε και πάρα πολύ ψυχολογία. Ενώ τώρα στο Clubhouse προσπαθώ τα βράδια, ουσιαστικά μετά από μια ορισμένη ώρα, να είμαι μέσα σε κάποια rooms, κυρίως ακούω το, γιατί μου δίνει πάρα πολύ καλό feedback και παρακολουθώ και αυτούς που παρακολουθώ, τους τρελούς εκεί που λέω εγώ, ας πούμε, στο Silicon Valley, από κοντά πλέον και πολλές φορές, επειδή υπάρχουν και κάποιοι που είμαστε στο ίδιο δίκτυο, παίρνω και μέρος σε κάποιες από αυτές τις συζητήσεις. Αυτή τη μεταφορά γνώσης και την κοινή εμπειρία που αναφέραμε και στην αρχή και που μας έχει λείψει σε όλους, ειδικά τώρα, αυτό που συμβαίνει σε νομαδικό πλαίσιο την ίδια στιγμή και που είχαμε πριν και την Ελένη από το Seattle. Η δεύτερη ερώτηση είναι αν υπήρχε ένα πανό. Στέφη, να πω λίγο για όσους μας ακούνε. Έχω μια δυσκολία με το LinkedIn. Θέλω όταν μου στέλνει κάποιος να μην πατάει απλά το κουμπί connect και θέλω να μου γράφει 2 κουβέντες. Είμαι πάρα πολύ
unresponsive σε ανθρώπους που απλά μου πατάνε το κουπί. Γιατί θεωρώ ότι τα δίκτυα πρέπει να τα τιμάμε. Δηλαδή πρέπει ή να έχουμε κάποιο context, γιατί ο άλλος θέλει να συνδεθεί μαζί μας, γιατί αλλιώς δεν βάζει και το χρόνο, ή να έχουμε γνωριστεί, που αυτό δεν είναι πλέον εφικτό, γιατί τώρα έχω και πάρα πολλά ας πούμε, invitations, αλλά δεν είμαι arrogant. Θέλω απλά ο άλλος να βάλει λίγο το χρόνο. Εγώ το κάνω πάντα. Πάντα δηλαδή λέω στον άλλον να ξέρει, σε γνώρισα εκεί, σε είδα εκεί, σου κάνω follow. Θέλω να γνωριστούμε γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό. Ο σκοπός δηλαδή πρέπει να φαίνεται λίγο εκεί για να μπορούμε να κρίνουμε λίγο τους ανθρώπους. Ναι. Έτσι να βγούμε από το cookie cutter μας, πατάω ένα κουμπί ας πούμε, και απλά κάνω expect ότι ο άλλος θα κάνει connect. Δεν μ' αρέσει το πράγμα. Η πρόθεση, το intent. Ναι, συμφωνώ. Ναι, έχει ένα πολύ ωραίο πραγματάκι στο connect, έχει write a note. Ναι, βέβαια. Ας το χρησιμοποιούμε. Η δεύτερη ερώτηση είναι αν υπήρχε ένα πανό πάνω στο οποίο θα μπορούσε να γράψει ένα μήνυμα και να το δουν εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια άνθρωποι. Τι θα έγραφες? Νομίζω στα δύσκολα. Νομίζω θα βάζα συνεργαστείτε για να πάμε πιο μπροστά. Ωραία, συνεργασία. Και τι σημαίνει για σένα να ζεις ακόμα καλύτερα? Να είμαι εγώ ευτυχισμένος, οι άνθρωποι μου, και να μπορώ να προσφέρω κάτι για μετά που θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο, όποτε γίνει αυτό, να έχει μείνει κάτι πίσω. Στο εύχομαι, Σωτήρη, να είσαι εσύ υγιής και σίγουρα φεύγοντας από εδώ αρχικά σε πρώτο level όλοι μάθαμε πολλά πράγματα και αυτό επικυρώνουμε και επιβεβαιώνουμε σήμερα αυτό το knowledge sharing. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα. Είμαστε 2 ώρες εδώ. Να πούμε ότι συνδεθήκαμε και γνωριστήκαμε μόλις 2 μέρες πριν, έτσι. Ναι, και τα κανονίσαμε γρήγορα, έτσι όπως γίνονται όλα πια. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους φίλους. Δεν ξέρω αν κάποιος ήθελε να πει κάτι παραπάνω. Μπορούμε να κάνουμε ένα επόμενο, αλλά μπορούν να με βρουν και παντού. Βέβαια, η συζήτηση συνεχίζεται online. Μας τιμάει πάρα πολύ ο κόσμος που έρχεται και ακούει και συμμετέχει. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το συναίσθημα και νομίζω ότι έτσι είναι αυτό που είπαμε, συνεργαστείτε για να πάμε πιο μπροστά. Έτσι, το κρατάμε αυτό το μήνυμα. Ευχαριστώ πολύ, Σωτήρη. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας.